Γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο You're Kind of a Nerd. Καλώς ήρθατε στο 6ο επεισόδιο. Τι κάνετε, πώς είστε? Ξέρω πάλι έχω να ανεβάσω αιώνες. Όταν ξεκίνησα αυτό το podcast ήμουνα πολύ φιλόδοξη και έλεγα ότι ο σκοπός είναι να ανεβάζω κάθε εβδομάδα. Μετά αντιλήφθηκα ότι αυτό δεν μπορεί να συμβεί, γιατί είμαι και νουμπά στο μοντάζ και κάνω και ένα podcast που πρέπει πρώτα να καταναλώνω media για να παράξω μετά σε εισαγωγικά το δικό μου media, οπότε δεν βγαίνει αυτό. Και λέει θα είναι ένα 10 μέρες, το οποίο έγινε ένα 2 εβδομάδες, το οποίο κατέληξε να είναι μια φορά το μήνα. Θέλω να πιστεύω πως τώρα που κάποιες μέρες δεν θα δουλεύω με τα Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιές, φώτα, θα κάνω πιο keep on track, ρε παιδί μου, θα ξαναγυρίσω και τη λίγο θα το συμμαζέψουμε κάπως. Θέλω να πιστεύω. Στο μεταξύ είναι και γιορτές που δεν ξέρω για εσάς. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που δεν είμαι φαν καθόλου στις γιορτές. Πάντα το νιώθω ότι είναι αναγκαστικό να ζήσεις τη χαρά και να στολίσεις και όλοι ευτυχισμένοι, ενώ εσύ είσαι μια μίζερη μαύρη φιγούρα που περιφέρεται, αλλά ξαφνικά πρέπει να είσαι μια μίζερη μαύρη φιγούρα που περιφέρεται με ψεύτικα χαμόγελα και λαμπάκια. Δεν είναι το vibe μου, τέλος πάντων. Οπότε με ζορίζει και αυτό πολύ συναισθηματικά που έχω τα δικά μου τα ups and downs. Είχα και τα γενέθλιά μου αρχές Δεκέμβρη, ξέρω. Χρόνια μου πολλά να με χαίρεστε. 30άρισα. Πάρε και την κρίση της ηλικίας, γιατί καθόσουν και βαριώσουν και δεν είχες με τι να ασχοληθείς, πάρ' το και αυτό μαζί. Οπότε έχω περάσει όλη τη φάση του είναι Χριστούγεννα, πρέπει να κάνεις κάτι χριστουγεννιάτικο. Ναι, αλλά εγώ συχαίνω με τα Χριστούγεννα. Ναι, Νίκολα, πρέπει να κάνεις κάτι χριστουγεννιάτικο για να το δει κόσμος και να το ακούσει κόσμος και να πιάσει views. Που γελάει ο κόσμος, αλλά οκ. Okay. Οπότε full χριστουγεννιάτικες ταινίες δεν θα έκανα ποτέ, θα πεθάνω από την κατάθλιψη. Σκέφτηκα μετά μήπως έκανα ταινίες με φόντο τα Χριστούγεννα, βλέπε Die Hard, χωρίς να είναι Die Hard, θέλω να τα κάνω μόνο τους κάποια στιγμή. Αλλά μετά ήμουν σε φάση ότι, εντάξει, δεν κυνηγάμε τα views προφανώς, αλλά το αντίστοιχο επεισόδιο Halloween δεν έχει πιάσει τα 10 views και στις δύο πλατφόρμες. Sad. Οπότε βλέπω ότι με τις πιο παλιές δεν είμαστε φαν. Ενώ το επεισόδιο με τις πιο νέες 24-25 horror έχει πάει καλύτερα. Άρα θα κάνουμε κάτι τέτοιο και σήμερα. Άρα δεν θα είναι καθόλου Χριστούγεννα, θα είναι λίγο ούτε best of, γιατί θεωρώ τις καλύτερες για μένα τις έχω ήδη πει. Οπότε θα είναι πιο πολύ συζητημένες ταινίες για τις οποίες δεν έχουμε μιλήσει εμείς ακόμα. Και μία που δεν έχει συζητηθεί καθόλου, αλλά εμένα μου άρεσε. Οπότε πάλι θα μιλήσουμε για ταινίες. Ώρες νιώθω ότι δεν θα καταφέρω ποτέ να μιλήσω για μια σειρά σε αυτό το podcast, ενώ είναι μόλις το 6ο επεισόδιο. Ο χρόνος που μου παίρνει να τα μοντάρω μου φαίνεται λες και είναι 6 μήνες, το ένα επεισόδιο, αλλά δεν έχει σημασία. Spoiler alert, το επόμενο επεισόδιο θα είναι Stranger Things. Δεν ξέρω αν θα είναι ένα επεισόδιο, αν θα είναι 2. Θα μάθουμε στην πορεία, κι εσείς κι εγώ. Αλλά είναι στάνταρ το επόμενο επεισόδιο, ρε, γιατί τελειώνει η σειρά. Δεν γίνεται. Δεν μπορώ αυτό να το αποφύγω. Θα μου πεις γιατί δεν είναι αυτό για Stranger Things. Γιατί τα Stranger Things αυτή τη στιγμή είναι παντού. Ναι, τα αγαπώ, αλλά παλεύω μέσα μου με το σε όλους αρέσουν, άρα εσένα δεν πρέπει να σου αρέσουν τώρα, γιατί είμαι μια special snowflake. Ενώ τα βλέπω τόσα χρόνια, δεν έχει σημασία. Οπότε δεν έχω αποφασίσει πώς θα γίνει, αλλά ξέρουμε ότι θα είναι το επόμενο Stranger Things αυτό. Άρα μια σειρά την αναθαματισμένη θα την πούμε επιτέλους. Θα ξεκινήσω με νερντονέα, γιατί δεν γίνεται να μην συζητήσω ως nerd άνθρωπος το ότι το Netflix θα εξαγοράσει την Warner Bros. Παύλα θα αγοράσει, δεν ξέρω ποιο ρήμα ταιριάζει καλύτερα. Στην αρχή που ήμουν αδαής, θα σας πω ότι για λίγο χάρηκα, επειδή είναι και το HBO Max και λέω με μια συνδρομή θα έχω και HBO Max που τώρα είναι μέσα στο Vodafone TV, νομίζω είναι ακόμα. Οπότε δεν ξέρω, μπορώ να πάρω χώρο για συνδρομή κτλ. Οπότε για λίγο χάρηκα. Αλλά βλέποντας reactions των υπόλοιπων ανθρώπων που έχουν παραπάνω εγκέφαλο από μένα, που όλοι λένε το προφανές που εγώ δεν σκέφτηκα, ότι θα σταματήσουν να βγαίνουν όντως καλές ταινίες, πιο ποιοτικές ή από πιο μικρούς σκηνοθέτες, σεναριογράφους, βιντεογράφους, να δίνονται νέες ευκαιρίες σε νέα παιδιά με
νέες ιδέες και θα καταλήξουν να είναι όλα remakes, sequels, prequels, that's it, γιατί θα βγαίνουν μόνο τα πιο πορικά πράγματα που μπορούν να βγουν ποτέ. Οπότε εν τέλει είναι μια στεναχώρια, γιατί δεν είναι ότι παίρνει απλά το streaming κομμάτι να πεις ότι εντάξει πήρε το streaming, γιόλο. Θα πάρει και τα studio και ο CEO ή αυτός που το έχει το Netflix, δεν θυμάμαι, έχει πει ότι χέστηκε για το σινεμά γιατί το μέλλον είναι το streaming, οπότε τον ενδιαφέρει μόνο να μπουστάρει το streaming. Άμα βγαίνουν ταινίες στο σινεμά θα είναι για τις 2 εβδομάδες που πρέπει ίσα να βγουν για να μπουν στα Oscar. Βλέπε Frankenstein, that's it, που σε μας δεν ήρθε καθόλου κρίμα. Οπότε ό,τι είδαμε από σινεμά είδαμε, πολύ στεναχώρια. Ειδικά αν σκεφτούμε ότι τώρα γυρίζεται και η σειρά Harry Potter που εξ αρχής ως λάτρης των ταινιών είμαι ξινομούνα και δεν βλέπω με καλό μάτι την σειρά, γιατί υποτίθεται θα είναι βασισμένη στα βιβλία και θα είναι στον ύπο μαύρος. Τέλος πάντων, πάμε στα δικά μας, αφού γκρίνιαξε λίγο και γι' αυτό και το πιάσα πάρα πολύ επιφανειακά, γιατί υπάρχει κόσμος που το έχει αναλύσει πολύ περισσότερο και πιο εμπεριστατωμένα από μένα, που ούτε ξύνω την επιφάνεια, ίσα την γρατζουνάω. Αλλά έπρεπε έστω και αυτό το λίγο να αναφερθεί. Λοιπόν, θα ρωτήσετε γιατί, Νικόλ, θα δούμε αυτές τις συγκεκριμένες ταινίες που έχεις βάλει και όχι άλλες πόσες που βγήκανε. Και να σας πω, τις περισσότερες θέλω να τις κάνω χώρια projects και για άλλες σχέστηκα. I'm sorry. Π.χ. το Frankenstein του Del Toro θέλω να το συγκρίνω με το βιβλίο. Γιατί είναι και ο Del Toro που τον αγαπώ, ποτέ έχω πολλά high expectations και θέλω να δω κοντά στο βιβλίο. Από άποψη η vibe. Αντίστοιχα, την καινούργια Dracula ταινία θέλω να τη συγκρίνω με άλλες Dracula ταινίες. Την καινούργια Final Destination θα τα σχολιάσουμε μαζί με τις υπόλοιπες Final Destination γιατί τις αγαπώ, franchise που λατρεύω. Το The Long Walk του Stephen King θέλω να το συγκρίνω με το βιβλίο. Αν καταφέρω το βρω σε ebook, γιατί σε physical copy έχουν μείνει κάτι 100 και 200 ευρώ και αρνούμε πάρα πολύ να το κάνω αυτό. Το 28 Years Later θα το σχολιάσουμε όταν βγει και το δεύτερο 28 Years Later, που είναι να βγει τώρα σε κάνα 2 μήνες. Οπότε βολεύει να τα κάνουμε πακετάκι. Το θέμα μου είναι ότι οι ταινίες που διάλεξα είναι απλά στη γενική κατηγορία horror και 25, δεν έχουν κάτι πιο συγκεκριμένο, γιατί δεν μπόρεσα να τις πολυτεριάξω. Αλλά είναι αρκετά συζητημένες, οπότε να μην πω και εγώ τη γνώμη μου, στο πηγάδι κατούρισα. Οπότε σήμερα θα μιλήσουμε για το Sinners, το Companion, το Weapons και το Hollow Road. Και να πέσουν οι καμπάνες. Η πρώτη ταινία που θα συζητήσουμε είναι το Companion, που την είδα λίγο και χθες, ό,τι πιο πρόσφατο μπορώ. Το οποίο είναι ένα science fiction thriller film, οπότε είναι ανάμεσα στο thriller και στο horror. Το έγραψε και το σκηνοθέτησε ο Drew Hancock. Και παίζουν η Sophie Thatcher που κάνει την Iris, ο Jack Quaid που θα τον ξέρετε από το The Boys, που εννοείται θα τα πούμε κάποια στιγμή, που κάνει τον Josh, ο Lucas Gage που κάνει τον Patrick, η Megan Shuri που κάνει την Kat, ο Harvey Quillen που κάνει τον Eli, ο Rupert Friend που κάνει τον Sergey και δεν μας νοιάζει κανένας άλλο. Και φυσικά είναι ταινία του 2025. Λοιπόν, έχουμε το βασικό plot ότι έχουμε ένα νεαρό ζευγάρι, την Iris και τον Josh, οι οποίοι πάνε σε ένα θέρετρο να συναντήσουν τους φίλους τους, τον Eli που τα έχει με τον Patrick και την Kat που τα έχει με τον Sergey. Είμαστε τώρα, περνάμε καλά, είναι η Iris λίγο ντεκαβλέ, η αλήθεια. Λίγο με το ζόρι να είμαι κοινωνική και δεν θέλω να είμαι εδώ, αλλά ήρθα εδώ για σένα. Γιατί Τζος, μωρό μου, όλα για σένα. Εγώ δεν με νοιάζει να ψοφήσω. Μόνο εσύ με ενδιαφέρει να είσαι καλά, να περνάς καλά. Η Kat δεν πάει μία την Iris, δεν ξέρουμε γιατί. Και ο Σεργέη, ο γκόμενος της Kat, είναι λίγο μαλάκας πέφτουλας. Ξεψυχάει η φωνή μου και την είδε ότι ήμουν πάλι άρρωστη. 6 podcast στα 2-3 είμαι άρρωστη, δεν έχει σημασία. Θα πορευτούμε με ό,τι έχω. Και που λέτε, ο Σεργέη παρουσιάζεται λίγο ως Ρώσος μαφιόζος που έχω λεφτά και έχω αγοράσει όλη την περιοχή. Και φέρομαι στην Kat σαν ένα αντικείμενο, γιατί εννοείται ότι είναι εγκόμενά μου και έχω γυναίκα και παιδιά, ποιος σοκαρίστηκε, κανένας. Κάθονται το βράδυ, χορεύουνε, πίνουνε, πηδιούνται η Iris με τον Josh. Η Iris φαίνεται να μην ευχαριστιέται ιδιαίτερα, αλλά okay.
και ξεκινάει γκραβαντομουρμούρο στον Τζος και ο Τζος απλά της κάνει ένα Iris go to sleep, the end. Ξυπνάμε την επόμενη μέρα, ο Τζος είναι λίγο ντεκαβλέ, γιατί με έφυσα χτες και ήπια. Η Iris είναι σε φάση, να κάτσουμε εδώ ρε παιδί μου, αφού δεν αισθάνεσαι κι εσύ καλά. Ο Τζος είναι σε φάση, όχι, πήγαινε carpe diem. Έτσι μου το μετέφρασε από κάτω, άδρεξε τη μέρα, λέει τέλειο. Και μην χάσει τη μέρα που είναι ηλιόλουστη και πήγαινε στη λίμνη και άραξε και μπύρι. Πάει λοιπόν στην λίμνη, αράζει και εκεί σκάει ο Σεργέη. Στην αρχή η Iris είναι σε φάση να φύγω γιατί άβολο, άλλος όχι κάτσε και άραξε, κάνε μου παρέα και που σ' αρέσει το σπίτι μου. Κάθεται λίγο και ο Σεργέη είναι σε φάση θα μου βάζει λίγο τηλεκό στην πλάτη γιατί δεν θέλω να καώ και εγώ. Και με το που του βάζει τηλεκό αρχίζει να την πιάνει και να τη φασώνει και αυτή να λέει όχι δεν θέλω, μα όχι θες, και βγάζει από τη τσέπη της ένα μικρό αφρικάνικο ατσάλινο μαχαίρι. Έπρεπε, το ξέρετε. Έπρεπε. Και βγάζει από τη τσέπη της ένα σουγιαδάκι και τον μαχαιρώνει στο λαιμό, έτσι να πεθάνει. Όχι. Ψέματα σας λέω. Πρώτα τον έσπρωξε, κοπάνισε το κεφάλι του σε μία πέτρα για τη 10η εντολή, που όλοι πέθαναν γιατί σκόνταφταν σε πέτρες ή τους κοπανάγανε πάνω σε πέτρες ή με πέτρες ή βρίσκανε σε γωνίες. Πέθαναν όλοι έτσι. Αλλά δεν πέθανε γιατί Ρώσος και σηκώνεται, της ρίχνει κανένα 2 ξανάστροφες, ανεβαίνει πάνω και εκεί βγάζει το σουγιαδάκι και το χώνει στο λαιμό. Οπότε γεμίζει όλη αίματα. Πάει σπίτι μέσα στα αίματα και είναι σε φάση ότι παίχτηκε μαλακία και δεν το ήθελα, αλλά μου επιτέθηκε. Και ήθελα να σώσω τον εαυτό μου, ήμουν σε αυτοάμυνα. Και εκεί απλά ο Τζος της κάνει ένα Iris go to sleep και εκεί βλέπουμε ότι η Iris είναι ρομπότ γιατί ασπρίζουν τα μάτια της. Το οποίο να πούμε σε αυτό το σημείο ότι στην αφίσα δεν φαίνεται και τόσο, αλλά στο τρέιλερ φαίνεται γιατί είναι μαλάκης. Θα μου πεις Νικόλ, το μαθαίνουμε νωρίς την ταινία. Ναι, και περνάει ένα μισάωρο, παιδιά, για να το μάθουμε, γιατί κάθισα και το κοίταξα. Η ταινία είναι και μια μισάωρη. Οπότε στο 1/3 της, το να μην ξέρεις ότι υπάρχει ένα ρομπότ είναι αρκετά σημαντικό, ρε παιδί μου. Γιατί δεν είναι στο πρώτο 5 λεπτό, χεστήκαμε. Είναι το 1/3 της ταινίας που δεν το ξέρουν. Τέλος πάντων, και τη δένουνε σε μια καρεκλίτσα. Είναι τα αγόρια, ο Ηλάη και ο Πάτρικ, ότι πώς έγινε αυτό αφού υπάρχουν ειδικά πρωτόκολλα για να μην γίνεται κάτι τέτοιο μπύρι. Και είναι το σχέδιο τώρα ότι θα φωνάξουμε την εταιρεία που παράγει αυτά τα ρομπότ, θα τους πούμε γίνεται και το, θα το πούμε και στους τσέους και δεν θα πάει κανένας μας φυλακή που άλλος ψόφισε. Ωστόσο, κάτι γίνεται, δεν θυμάμαι, και μαθαίνει ο Ηλάη ότι όλο αυτό ήταν στημένο από τον Τζος και την Κατ για να φάνε τα λεφτά του Σεργέη, γιατί εννοείται ότι έχει τον κόλλο του σε λεφτά. Στο μεταξύ, Σεργέη και Ρώσος δεν μπήκανε σε μισό κόπο, ρε μαλάκα. Δεν βρουν όλο ωραίο σκόνομα. Τέλος πάντων, και είναι και η Ηλάη και μας έμπλεξε αυτό γιατί μας ήθελες εδώ, γιατί χρειαζόμασταν μάρτυρες. Στο ενδιάμεσο είναι δεμένη η Iris στην καρέκλα και πάει ο Τζος και την ξυπνάει γιατί θέλει να της εξηγήσει ότι είναι ρομπότ γιατί δεν το ξέρει. Εκεί μας εξηγεί λίγα πράγματα για το lore το ρομπότ, πολύ επιφανειακά, αλλά it's something. Μαθαίνουμε και λίγο πώς λειτουργεί, ότι μπορεί μέσα από το κινητό του να την ελέγχει με φωνητικές εντολές και εννοείται μπορεί να φτιάξει από το χρώμα των ματιών της και τη φωνή της και τη γλώσσα θα μιλάει μέχρι την εξυπνάδα της, το οποίο είναι σημαντικά για μετά. Παρένθεση, αυτό που μου άρεσε αρκετά σε αυτή την ταινία είναι ότι σου σετάρει πράγματα και μετά έχει το payoff, δηλαδή αν πρόσεχες στα δίνει. Οπότε θα σας έλεγα κοιτάτε τις λεπτομέρειες γιατί γαμάνε. Καθώς λοιπόν μιλάει ο Τζος με την Iris, της εξηγεί ότι είναι ρομπότ και τι σημαίνει αυτό και πώς λειτουργούν εκεί τα ρομπότ και πώς την απέκτησε και πώς χτίσανε την σχέση τους, πώς έγινε η σύνδεση. Οπότε μαθαίνουμε και εμείς τι συμβαίνει με τα ρομπότ σε αυτό το σύμπαν, το οποίο έπρεπε να συμβεί. Και ενώ γίνεται αυτό και πάει ο Τζος θα της πει ότι καλά περάσαμε, καλή ζωή, καλά στέρνα, πρέπει να σε κλείσω φυλακή, πετάγεται η Κατ που το παίζει τεθλιμμένη χείρα και ένα άγχος και ένα στρες και πειραζά να ξενικοιμηθώ και κάθεσαι και μιλάς με τη δολοφόνο και αφήνει την Iris μόνη της δεμένη στην καρέκλα και πέφτει το μάτι της στο σουγιά που έχει πέσει κάτω από τον καναπέ και σέρνεται μέχρι εκεί και λύνεται και σπάει την καρέκλα και το σκάει. Οπότε βγαίνουν τώρα όλοι έξω να πάνε να την βρούνε
η Άιρις έχει καταφέρει και έχει κλέψει και το κινητό του Τζος, οπότε κάθεται λίγο και παίζει με τις ρυθμίσεις και αυξάνει την εξυπνάδα της από το 40% που εμείς διαφορά δεν είδαμε σε αυτό, δεν θα σας πω ψέματα. Προσπαθεί να δει πώς θα φύγει και είναι σε φάση ότι το stop δεν μπορώ να κάνουμε μες στα αίματα, πρέπει να γυρίσω πίσω, να πάρω το αμάξι του Τζος, γιατί εννοείται ότι οδηγεί αμάξι με τεχνητή νοημοσύνη, οπότε απλά αν μπει μέσα και σε φάση είμαι ο Τζος ξεκινά να πήγαινε ένα σπίτι, θα το κάνει. Κρύβεται μέσα σε ένα δάσος, εκεί πάει να τη βρει ο Ηλάι με τον Πάτρικ, έχουν μια συγκινητική στιγμή, ο Πάτρικ είναι σε φάση ότι ήξερα ότι είμαι ρομπότ, γιατί είναι ότι και ο Πάτρικ είναι ρομπότ, γιατί το στερεότυπο σιγά μην ο χοντρός άσχημος είχε ωραίο γκόμενο, στερεότυπο, τι να κάνεις, και το ήξερα και το έχω καταλάβει, γιατί είμαστε χρόνια μαζί, αλλά εγώ σε αγαπώ και το ξέρω ότι είναι αλήθεια και ζουν μια πολύ κιούτσικη στιγμή, οπότε ξέρεις τι θα πεθάνουν. Είναι ευτυχισμένοι ότι δεν θα πεθάνουν. Έστω ένας από τους δύο θα πεθάνει και το ξέρεις. Ακούνε την Άιρις που κλασικά σπάει ένα κλαδάκι και την ακούνε βαριέμαι. Παίζει και ένα το κυνηγητό, η Λάι έχει ένα όπλο και πυροβολή και παλεύει κάποια στιγμή με την Άιρις και η Άιρις σκοτώνει τον Ηλάι. Οπότε μας έχει μείνει τώρα ο Πάτρικ το ρομπότ, ο Τζος και η Κατ. Συνεχίζει όλο αυτό το πανηγύρι πάνω κάτω πέρα δόθε. Καταφέρνει δικιά μας και μπαίνει στο αμάξι του Τζος, αλλά έχει αποκλείσει τη φωνή της από το αμάξι ο Τζος προφανώς και παίζει με τη φωνή, με τη χρειά για να πετύχει τη χρειά του Τζος και να ξεκινήσει το αυτοκίνητο γαμάτο. Και όντως έπιασα. Παράλληλα, τώρα που η Λάι έχει πεθάνει, ο Τζος αναλαμβάνει τον Πάτρικ, τον κάνει ουσιαστικά επανεκκίνηση, που μας έχουν εξηγήσει πώς γίνεται αυτό στην ταινία, και γίνεται lover και του Πάτρικ, παύλα κυρίαρχος, και σπάει τον κώδικα του Πάτρικ, όπως είχε σπάσει και τον κώδικα της Άιρις με ένα ειδικό στικάκι, το οποίο μπαίνει μέσα στον κώδικα, δηλαδή στις εργοστασιακές ρυθμίσεις, και αυξάνει την επιθετικότητα που είναι μηδενική και αυξάνει και το αίσθημα της αυτοάμυνας και της αυτοσυντήρησης. Και διαγράφει και τον νόμο που λέει ότι δεν μπορεί να πειράξει άλλα AI, άλλα ρομπότ, ανθρώπους και ζώα. Ότι έκανε και με την Άιρις, γι' αυτό και η Άιρις μπόρεσε και σκότωσε τον Σεργέη, παρόλο που στον κωδικό της έλεγε να μην το κάνει. Κάποια στιγμή σε ένα καυγά ή κάτι είναι σε φάση παίρνω εγώ τα λεφτά, γιατί είναι ότι ο Σεργέη είχε μόνο κάτι εκατομμύρια στο σπίτι και γι' αυτό τον φάγαμε να του πάρουμε τα λεφτά. Τι θα πάρω εγώ το μερτικό μου από τη χαρά και βρείτε τα εσείς μόνοι σας. Και κάνει ο Τζος τον Πάτρικ ένα σταμάτησε και ο Πάτρικ τη σκοτώνει. Γιατί κράταγε ένα μαχαίρι εκείνη τη στιγμή. Ο Τζος είναι σε φάση τι κάνεις, ο Πάτρικ είναι αφού μου είπες ότι πρέπει να τη σταματήσω και τη σταμάτησα. Οπότε έχουν μείνει ο Πάτρικ, το ρομπότ και ο Τζος τώρα. Ξαναγυρνάμε στην Άιρις που είναι μέσα στα αμάξι, μέσα στα αίματα, με το μετωμένο σου γιάτ. Δηλώνει ο άλλος τα αμάξι κλεμμένα, το αμάξι αυτόματα απενεργοποιείται και σκάνει τσέι. Τι σημαίνει σκάνει τσέι? Έρχεται ένας μπάτσος μόνος του, γιατί βλέπουμε αμερικάνικη ταινία και όπως έχουμε ξανασυζητήσει σε αυτό το podcast, πάντα πηγαίνει ένας τσέος μόνος του. Έχει η Άιρις ακόμα το κινητό του Τζος, οπότε το ρυθμίζει να μιλάει γερμανικά. Τέλει. Γιατί στον κώδικά της έχουν βάλει ότι δεν μπορεί να πει ψέματα. Αλλά τουλάχιστον σου λέει θα τα λέω στα γερμανικά. Πόσος κατά να ξέρει γερμανικά την τύχη μου, θα το γλιτώσουμε. Οπότε δεν μπορούν να συνεννοηθούν. Αυτός κουτσάστραβα καταλαβαίνει ότι είναι από το σπίτι του Σεργέη που τον ξέρει γιατί είναι στη λίμνη, στην άκρη του Θεού, οπότε γνωρίζονται. Και εκεί που τις βάζει χειροπέδες, σκάει ο Πάτρικ και σκοτώνει τον Τσέο για να ελευθερώσει την Άιρις. Οπότε από πτώματα δεν το τσιγκουνεύεται η ταινία. Δηλαδή μέχρι στιγμής έχουμε τον Σεργέη, την Κατ, τον Ηλάι και τον Τσέο. Είμαστε στα 4 πτώματα. Και έχουμε ακόμα άλλο ένα μισάωρο ταινία. Περνάμε την Άιρις από εργοστασιακές ρυθμίσεις και είναι τώρα σε ένα τραπέζι. Τους έχει μαγειρέψει ο Πάτρικ και ο Τζος παπαριές του. Έχει τσαντιστεί και πιο πριν, γιατί κάποια στιγμή μίλησε με την Άιρις στο τηλέφωνο και ήταν αυτό σε φάση ότι πες ότι είμαι τα πάντως και ότι με αγαπάς και δεν μπορείς, και εκείνη τον χώρισε. Πόσο παπάρας πρέπει να είσαι για να σε χωρίσει το ρομπότ που είναι φτιαγμένο να σε αγαπάει και να μην σου λέει ψέματα. Πόσο δηλαδή. Εκεί γίνεται και περίφημη σκηνή, αν έχετε δει το τρέιλερ που της καίει το χέρι και αυτή δεν μπορεί να κάνει τίποτα γιατί σε εκείνο το σημείο έχει πάρει το intelligent και της το έχει ρίξει στο 0. Ενώ έχει κάνει παράλληλα ένα round ότι εγώ είμαι πάρα πολύ καλό παιδί, ενώ μετράμε 4 θανάτους και μια υποκολοπή χρημάτων. Εγώ είμαι ένα πάρα πολύ καλό παιδί και η ζωή είναι άδικη και το ξέρεις, γιατί με ξέρεις καλύτερα από τον καθένα και ξέρεις ότι δεν μου αξίζει αυτό που συμβαίνει και μου αξίζουν τα καλύτερα και ήθελα τα καλύτερα, γι' αυτό και τα κάνω όλα αυτά. Η Άιρις σε φάση απλά μαλάκας και πυροβολεί την Άιρις στο κεφάλι, τη βάζει να αυτοκτονήσει μόνη της. Και φωνάζει την τεχνική υπηρεσία που φτιάξε την Άιρις να έρθουν να τη μαζέψουν
επιστρέψουν και έρχονται 2 να την πάρουνε. Και εκεί μαθαίνει ο Τζος ότι τσάμπα την επιβόλει στο κεφάλι, γιατί του λένε αυτοί ότι πήρανε το statement από εκείνον και κάνουν μετά ότι εντάξει, θα επεξεργαστούμε και εμείς όλα τα ηχητικά και τα βίντεο που είναι αποθηκευμένα στην Iris και θα κινηθούν οι αρχές ανάλογα. Και λέει ο Τζος, ποια αρχή, αφού προβλήθηκε στο κεφάλι. Και του λένε αυτοί, το έχει στο κεφάλι είναι μόνο τα οπτικά νεύρα και τα receptors. Κάρτες που αποθηκεύουν τις εικόνες, τα βίντεο και τους ήχους βρίσκονται στην κοιλιά της και αυτά από ό,τι βλέπω δεν έχουν χαλάσει. Οπότε την παίρνουν, τη βάζουν στα μάξι, της κάνουν ένα ωραίο ρεκτιφιέ αυτόματα και βγαίνει έξω ο Πάτρικ και αρχίζει και θερίζει κόσμο. Πάνω με τον έναν από τους 2, πάει να σκοτώσει και τον άλλον και τον προλαβαίνει η Iris τελευταία στιγμή και σώζεται αυτός. Και κάνουμε αυτό συμφωνία, ρε παιδί μου, ότι εγώ σε έσωσα, φτιάξε με να είμαι αυτόνομη, να μην μπορεί κανένας να μου λέει τίποτα. Πάει αυτός και τη φτιάχνει και γυρίζει αυτή πίσω γιατί ο Τζος είναι σε φάση ότι εντάξει, Πάτρικ, τα κατάφερες, του σκότωσες. Εκεί σκάει η Iris σε φάση. Με θυμάσαι, ρε πούστη. Ή όπως το έχει πει η Μάντισον στο Coven, You thought you have seen the last of me. Και ξαναμιλάνε, ο Τζος ξανά σε φάση. Α, είσαι τα πάντα μου και πες το μου και να. Παλεύουνε. Όπως σας είπα, αυτή η ταινία έχει διάφορες λεπτομέρειες μέσα που στις δίνει και στις τονίζει και αν παρατηρείς σε ανταμείβει. Σε όλη την ταινία έχουν ένα ηλεκτρικό ανοιχτήρι για τα κρασιά. Και η Iris το σκοτώνει με αυτό, του το χώνει στο κεφάλι και αυτό του μπαίνει μέσα και παίρνει λίγο κρέας και βγαίνει και δεν ξέρω αν λειτουργεί αυτό, δεν μας ενδιαφέρει. Και τον σκοτώνει και πάει παίρνει τα λεφτά, αλλάζει ρούχα, παίρνει και τα μάξι και φεύγει. Αυτό. Αχ, δεν σας το είπα, το ξέχασα. Ο Πάτρικ αυτοκτόνησε, γιατί η Iris τον έκανε να θυμηθεί τον Eli που τα είχαν πόσα χρόνια και μέσα εκεί στην απελπισία του το ρομπότ αυτοκτόνησε. Και έτσι έμεινε η Iris με τον Τζος και ψόφισα μετά και Τζος. Οπότε μαζί με το ρομπότ έχουμε 7 πτώματα. Οπότε το The Companion είναι μια μίξη ex machina με Ready or Not. Θα ήθελα λίγο περισσότερο βάθος στους χαρακτήρες, λίγο να νοιαστώ βρε παιδί μου, είναι ότι δεν νοιάστηκα και για κανέναν. Πεθάνατε, εντάξει, πεθάνατε. Να εξηγούσε και λίγο παραπάνω το lore, αλλά είναι 1,5 ώρα. Πόσο stretch να κάνεις τη 1,5 ώρα, 2 ώρες μου φαίνεται πολύ, αλλά ίσως ένα 2 ώρο παρακάτω, λίγο να μου το χτίσει παραπάνω τους χαρακτήρες και το τι γίνεται και τι δεν γίνεται. Νομίζω θα λειτουργούσε καλύτερα. Έχει ωραία εφέ. Εκεί λίγο με τα ρομπότ και αυτά. Δεν είναι κακά, αλλά οκ. Παράγινε χαμός κατά τη γνώμη μου, γιατί δεν έδειξε κάτι που δεν έχουμε ξαναδεί. Ειδικά αν βλέπετε science fiction ταινίες με ρομπότ AI και τέτοια, δεν έδειξε πραγματικά τίποτα καινούριο ρηξικέλευτο που θα σας αλλάξει τη ζωή. Είναι 97 λεπτά. Δηλαδή είναι 1,5 ώρα και 7 λεπτά. Κόστισε 10 εκατομμύρια και έβαλε 36,7. Οπότε είχαν κάτι ψηλά σε κέρδος, μαρούλι βγάλανε, ωραία ταινία. Θα μπορούσε να είναι και καλύτερη, θα μπορούσε να είναι και χειρότερη. Πέρασα καλά, διασκέδασα. Δείτε ότι δεν έχετε να χάσετε κάτι. Η δεύτερη ταινία για την οποία θέλω να μιλήσουμε είναι το Sinners του 25, το οποίο το είδα επίσης χθες. Πήγα με την κολλητή μου στην IMAX στην Αθήνα και ερωτεύτηκα. Την IMAX την ερωτεύτηκα. Στη VMAX ήμουν σε φάση εντάξει, δεν τρελάθηκα. Την Dolby Atmos την κυνήγαγα. Αν έβρισκα προβολή στην Dolby Atmos πήγαινα. Είναι ο ήχος τα πάντα. Και η IMAX έχει και γαμματικό και γαμάτο ήχο, γι' αυτό κάνει και 15 ευρώ το εισιτήριο. Το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Κακό για μένα και 15 ευρώ το εισιτήριο. Και πιστεύω ότι επέλεξα εν τέλει και καλή ταινία για να δω πρώτη φορά σε IMAX. Γιατί είχε και ωραίες visual σκηνές και επειδή έχει αρκετή μουσική μέσα, είναι ωραία, λίγο musical, το χρειαζότανε τα καλά ηχεία. Λοιπόν, το Sinners είναι ένα supernatural horror film και musical θα προσθέσω εγώ, το οποίο το έγραψε και το σκηνοθέτησε ο Ryan Coogler και ήταν και στην παραγωγή, μόνο που δεν έπαιζε ξέρω εγώ. Και εννοείται ότι ξαναείμαστε στο United States και παίζουν ο Michael B. Jordan, ο οποίος είναι sex on a fucking stick σε αυτή την ταινία και υποκριτικά τα πήγε καλά. Δεν του το είχα, I'm sorry, biased, δεν τον έχω δει στα Creed γιατί χαίστηκα. Δεν είναι my cup of tea, τέτοιες ταινίες δεν θα τις δω. Αλλά που τον είχαμε δει στο Black Panther είχε παίξει πάλι καλά, αλλά εντάξει έκανε λίγο νομαλικισμένο, οπότε πόσο δύσκολο να είναι. Είναι λοιπόν ο Michael B. Jordan σε διπλό ρόλο, γιατί κάνει τους δίδυμους Smoke and Stack. Η Hailey Steinfeld ως Mary, ο Miles Caton ως Sammy Moore, ο ξάδερφος των Smoke και Stack.
Τζάκο Κόνελ ως Ρέμικ, Γουίν Μιμοζάκου ως Άννη, Τζέιμι Λόσον ως Περλίν, Ομάρ Μίλλερ ως Κόρνμπρεντ, Ντελρόι Λίντο ως Ντέλτα Σλιμ. Θα ήθελα να είναι πιο πάνω γιατί αυτός έπαιξε όντως λίγο ρόλο. Ο Τσάο ως Μπο Τσάο. Και άμα χρειαστούμε κάποιον άλλο θα σας δω γιατί έχει μπόλικο κόσμο μέσα που δεν με χρειάζονται όλοι. Λοιπόν, το setting είναι ότι είμαστε έτσι το ωραίο 1932 που ζούμε το μαύροι λευκοί αγόρια υπότες, κορίτσια μαύρες κότες που πεζότανε τότε, λίγο μαύροι σκλάβοι, λίγο λευκοί Ku Klux Klan και έχουμε τα δίδυμα αδέρφια τον Eliza που τον φωνάζουν Smoke και τον Elias που τον φωνάζουν Stuck, τα οποία γυρνάνε στη γενέτειρά τους με γάματα πολλά λεφτά γιατί θέλουν να ανοίξουν ένα μπαρ που θα παίζουν blues. Να ξέρετε ότι είναι σχετικά slow pace γιατί θέλει να σου δείξει το backstory των χαρακτήρων, να τους γνωρίσεις και να δεθείς μαζί τους. Για μένα μπορούσε και καλύτερα σε αυτό το κομμάτι και η ταινία είναι ήδη κοντά 2,5 ώρες, δηλαδή φανταστείτε. Αλλά ένα δεκαλεπτό και ακόμα την έπαιρνε. Λίγο τα βασικά ζευγάρια για μένα ήθελα να μου τα χτίσει παραπάνω γιατί εν τέλει παίξανε σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη της ταινίας. Οπότε για μένα θα ήθελα να έχει λίγο παραπάνω, αλλά οκ. Λοιπόν, γυρνάνε τέλος πάντων στη γενέτειρά τους, λέει ότι γύρισαν τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, δεν το θυμόμουν αυτό, δεν έχει σημασία. Αφού ήταν στο Σικάγο και γυρίζουν στο Μισισίπι σε μια κομμόπολη που δεν θα προσπαθήσω καν να την προφέρω γιατί δεν με νοιάζει. Και εκεί βλέπουμε τον εξάδερφό τους, τον Σάμι, όποιος το πιασε το πιασε, ο οποίος παίζει κιθάρα και τραγουδάει blues μαλάκες, πάρα πολύ ωραία φωνή, μπράβο. Και έχουν έρθει αυτοί τώρα πίσω στην κομμόπολη στο Μισισίπι για να χτίσουν ένα ωραιότατο σαλούν, μπαρ, night club, ό,τι σας αρέσει βάλτε σε αυτό, που θα παίζουν blues. Γιατί είναι και όλοι οι μαύροι και το έχουν στις ρίζες τους και τους βγαίνει φυσικά και τραγουδάγαν και όλοι φανταστικά και παίζουν και τα όργανα φανταστικά, οπότε ok, makes sense. Και βλέπουμε τώρα ότι τα αδέρφια χωρίζονται, πάνε να βρούνε προμήθειες που πάνε στους Κινέζους, να πάρουν από εκεί προμήθειες και να τους φτιάξουν και την ταμπέλα για το μαγαζί. Πάνε, βρίσκουν έναν από τις φοιτίες για να κάνει τον μπράβο στην πόρτα. Βρίσκουν έναν πληκτρά που παίζει και φυσαρμόνικα και παλιός και τον ξέρουν όλοι. Ο ένας αδερφός πάει και κάνει αυτά και ο άλλος πάει τώρα στην πρώην γυναίκα του που είχαν και ένα μωράκι και το χάσανε, η οποία είναι και μάγισσα και λίγο εκεί τα συζητάνε και έφυγες και χάσαμε το μωρό μας και γιατί με τα ματζίνια σου το κατάφερες να το φέρεις πίσω και όλα αυτά τα ευχάριστα. Ξαναγυρνάμε στον πρώτο αδερφό. Δεν θυμάμαι ποιος είναι ποιος, βρε παιδιά, συγγνώμη κιόλας. Αλλά σας πω με τα χρωματάκια. Λοιπόν, επειδή η ταινία ξέρει ότι εσύ δεν θα τους ξεμπερδεύεις με τα ονόματα και λίγο χέστηκες, είναι ο ροζ και μπλε. Γιατί ο ένας φοράει κόκκινο και ο άλλος φοράει μπλε. Ο μπλε είναι ο οικογενειάρχης που σας είπα ότι έχασε το μωράκι του και πήγε στην πρώην του γυναίκα και τέτοια. Και ο άλλος είναι ο ροζ που είναι μαζί με τον Σάμι και κάνουν recruit όλους τους υπόλοιπους για το μπαρ. Και εκεί που τους κάνουν recruit κάθονται και παίζουν και λίγο με τον Slim που σας είπα ότι κάνει τα πλήκτρα και τη φυσαρμόνικα και μαζεύει το κόσμο, τι θα ανοίξει το κλαμπ μας τότε και ελάτε και α και ου. Και εκεί σκάει η Mary, η οποία μεγαλώσανε μαζί γιατί η μάνα της τους μεγάλωσε, γιατί η μάνα τους πέθανε και ο πατέρας τους έδερνε. Και αυτή είναι ερωτευμένη, είναι μαζί από μικρά, αλλά είναι μηγάς, οπότε λευκή ουσιαστικά, άρα δεν μπορούν να είναι μαζί γιατί αυτή είναι μαύρη, γιατί είμαστε το 30. Και μαζεύονται όλοι αυτοί σιγά σιγά να χτίσουμε το ρημάδο μπαρ. Παράλληλα, πάμε σε ένα ωραιότατο σπιτάκι λευκών, Ku Klux Klan, και εκεί σκάει ένας καμένος από τον ήλιο σε φάση βοηθήστε με, θα με σκοτώσουνε και θα πεθάνω και σώστε με και έχω να σας δώσω λεφτά και είμαστε όλοι λευκοί αδέρφια και με κυνηγάνε κοκκινομούριδες, δηλαδή οι ηθαγενείς. Και όντως λένε άντε μπες μέσα κρύψου και μετά από λίγο σκάνει ηθαγενείς, καμιά δεκαριά. Και είναι σε φάση ότι έχετε δει τον τάδε. Λένε όχι, δεν έχουμε δει τον τάδε. Είστε σίγουροι ότι δεν έχετε δει τον τάδε? Ναι, είμαστε σίγουροι. Και με το που αρχίζει και πέφτει ο ήλιος, κάνει ένας παιδιά πέφτει ο ήλιος στην κανά, άστος να ψοφήσουν. Καλά έκανε. Και ανακαλύπτουμε ότι αυτός ο λευκούλης ο άντρας είναι λίγο βρικόλακας και του σκοτώνει. Αυτή που σκότωσε στο μεταξύ, ο θείος τους, είναι αρχηγός Ku Klux Klan και είναι αυτός που πούλησε το μαγαζί στους μαύρους τους διδήμους. Έχει σημασία για μετά. Πάμε στο party
που είναι τα εγγένεια, μαζεύεται κόσμος, γίνεται λίγο εκεί μανούρα, τι λεφτά θα δεχόμαστε γιατί αυτά είναι τα λεφτά της φοιτείας και δεν έχουν αξία στον πραγματικό κόσμο κτλ. Άλλος πάει να κλέψει, ξαναγίνεται μανούρα. Εκεί που κάναμε recruit τον κόσμο, είδε ο Σάμι μια γκόμενα, του γυάλισε, ήρθε αυτή, τραγούδισε, χορέψανε, επιδειχτήκανε αυτό. Αυτός την ερωτεύτηκε, εντάξει και μικρούλης και πρώτη του, οκ. Και κάποια στιγμή, ενώ ο Slim παίζει και είναι όλοι πάνω στην κάβλα, συστήνει το Σάμι στο κοινό, σε φάση να παίξει κι εσύ. Και εδώ σου είχε πει η ταινία από την αρχή πως τα blues είναι κάτι σαν η υπερδύναμη των μαύρων και ότι αυτοί που έχουν τρομερό ταλέντο καταφέρνουν με τη μουσική τους να φέρνουν τα στιχιά, τα πνεύματα και τα φαντάσματα του παρόντος και του παρελθόντος και γίνονται όλα μαζί μία σύμπραξη ώστε να θεραπευτεί ο λαός από τα δεινά. Οπότε εκεί που παίζει ο Σάμι είναι μια φανταστική σκηνάρα, δεν καταλαβαίνετε, όπου σου φέρνει μουσική των μαύρων από πιο παλιά που ήταν μόνο ηθαγενείς και φυλές μέχρι τα πιο μοντέρνα ράπ ας πούμε και όλα μαζί γίνονται μια σκηνάρα και παίζουν μουσική και χορεύουν όλοι μαζί. Πώς συνδύασαν το παλιό με το καινούργιο και όλα είναι ένα γιατί είναι οι ancestors και ουσιαστικά είμαστε όλοι ίδιο αίμα. Καταλάβατε, πάρα πολύ ωραίο. Φανταστική σκηνή, είχα να τριχιάσει που είμαι όχι λευκή, που είμαι τείχος. Υπέροχη σκηνή. Οπότε εκεί που παίζει ο Σάμι έρχονται λίγο και τα κακιά στοιχεία, δηλαδή ο βρικόλακας που είδαμε στην αρχή της ταινίας. Καλησπέρα, μας θυμήθηκε. Πάνε και τρεις που και αυτοί παίζουν μουσική και εδώ έχουμε στο lore ότι πρέπει να σε προσκαλέσουν να μπεις μέσα, αλλιώς δεν μπορείς να μπεις. Τους ενοχλεί το σκόρδο, τους ενοχλεί το ασίμι, πεθαίνουν μόνο με παλούκι στην καρδιά ή με φωτιά και από τον ήλιο φυσικά. Αυτά. Και είναι όντως βρικόλακες. Βρικόλακες γίνονται άσχημα. Τέρατα με μακριά νύχια, δόντια, πηδάνε από τεράστια ύψη και δεν τους αφήνουν να μπουν μέσα. Γιατί είναι λευκοί σε ένα μπαρ μαύρων. Να μπουν χρειαζόμαστε τα λεφτά. Όχι γιατί άμα στραβοκοιτάξει ένα στη γυναίκα θα γίνει μακελιό και άμα τους κουντίξουμε και άμα τους πατήσουμε και όλο αυτό. Κάθεται μετά ένας από τους δυο διδήμους, κάνει τα μαθηματικά και είναι σε φάση μπαίνουμε μέσα γιατί όλοι πληρώνουμε λεφτά της φοιτείας που δεν έχουν αξία στον πραγματικό κόσμο, έχουν μόνο μεταξύ τους. Και λέει η λευκή ημέρη, θα πάω εγώ να τους μιλήσω ως λευκή, πως και με δεχτούν και έρθουν εδώ, οπότε μπορούν να πάρουμε τα λεφτά. Πάει, γίνεται εκεί μια κουβέντα, δεν μας ενδιαφέρει, την δαγκώνουνε, γυρνάει πίσω και κάνει στον μπρο που είναι πόρτα ότι δεν θα μου πεις να μπω μέσα. Και λέει αυτό, ναι εννοείται παίρνω. Οπότε μπαίνει αυτή μέσα, πιάνει τον δίδυμο με τα κόκκινα, πάνε μέσα να πηδηχτούν, τον δαγκώνει. Θέλουν κάτι να το μιλήσουν, μπαίνει αδερφός του, βλέπετε οι άλλοι τον τρώει, αρχίζει να πυροβολεί, βλέπετε αλλά δεν παθαίνει τίποτα. Και φεύγει αυτή τρέχοντας και γλιτώνει. Ο αδερφός εννοείται ότι πεθαίνει. Και έχουν κλειδώσει την πόρτα, τον έχουν κλείσει μέσα. Και αρχίζει η μάγισσα να καταλαβαίνει ότι εδώ κάτι παίζει. Και ότι η μουσική έφερε τα στοιχεία και τι θα κάνουμε και τι θα γίνει και μπύρι. Παράλληλα όσο γίνεται όλο αυτό το πανηγύρι, ο πορτιέρης έχει πει στον Slim τον μουσικό ότι φίλε λίγο εδώ την πόρτα να πάω εγώ να κατουρίσω. Τον πιάνουν, τον δαγκώνουνε και έρχεται μετά πίσω και προσπαθεί να μπει μέσα. Αλλά πρέπει να τον προσκαλέσουν. Και τους λέει θα με αφήσετε να μπω μέσα. Και λένε ότι πολλή μέρα μπαινοβγαίνει, τι εννοείς να σε αφήσουμε. Δεν θα με προσκαλέσετε να πω αυτό είναι καλή τρόπο. Μα όλη μέρα μπαινοβγαίνει και δεν σε έχουν προσκαλέσει. Τι να σε προσκαλέσουμε τώρα, τι άλλαξε. Και είναι μάγισσα σε φάση ότι όχι, μην τον καλέσετε μέσα και τα λοιπά. Και λέει, δεν θα μου δώσει τα λεφτά μου να φύγω, πάω σπίτι μου. Και πάει ο δίδυμος να δώσει τα λεφτά και του τραβάει το χέρι και πάει να το δαγκώσει. Και πέφτουν κάτω και τραβάνε πάλι πίσω. Οπότε εκεί καταλαβαίνει η μάγισσα ότι είναι βρικόλακας. Και εκείνη τη στιγμή είναι ο αδερφός που χτυπάει την πόρτα την κλειδωμένη, ότι άσε με να βγω. Και όχι, πως είσαι καλά, αφού πέθανε στα χέρια μου και σφιγμό δεν είχε κάνει μάγισσα. Εγώ σε κοίταξα, σφιγμό δεν είχε, όχι είμαι καλά κτλ. Και τα φέρνει και σπάει την πόρτα, πάει να δαγκώσει το Σάμι και άλλη του ρίχνει ένα βάζο με σκόρδο τουρσί και αυτό σκέγεται και φεύγει. Οπότε εκεί λέει: παιδιά, έχουμε να κάνουμε βρικόλα και στον ήπιαμε. Τι θα κάνουμε, γι' αυτό θέλουμε ασίμι και θέλουμε ξύλα να του καρφώνουμε την καρδιά να πεθαίνουν και φάτε όλο από σκόρδο να ξέρουμε ότι όλοι ζούμε. Εκεί έχουμε τον Slim το μουσικό που ένιωσα πάρα πολύ ότι πρέπει να έχουμε ένα comic relief στην ταινία και θα είναι αυτό το comic relief. Και ας μην του ταιριάζει και ας βγαίνει βεβαιασμένα, θα είναι το comic relief ο κόσμος να χαλάσει.
Εγώ δεν γέλασα, γιατί ήταν πάρα πολύ βεβαιασμένο και ένιωσα ότι δεν τέριαζε στη σκηνή. Ότι Sonic, γιατί πρέπει να πούμε κάτι αστείο, να διαλύσουμε την ένταση. Στο να είμαστε με ένταση, γιατί πρέπει να μου τη διαλύσει. Τέλος πάντων, προετοιμάζονται αυτοί, προετοιμάζονται και οι άλλοι έξω. Στο ενδιάμεσο έχει βγει έξω ο άντρας από το ζευγάρι τους Κινέζους. Τον έχουν δαγκώσει, γίνει βρικόλακας. Η γυναίκα του μέσα τρελαίνεται σε φάση ότι όχι, να πάμε να τον σώσουμε και πρέπει να τους σκοτώσουμε όλους, γιατί και ο αρχηγός τους δεν πεθάνει, οι άλλοι μπορούν να ζήσουν, δεν έχει σημασία κτλ. Και τους προσκαλεί η ηλίθεια μέσα, γίνεται μακελιό. Πεθαίνει η Άννη η μάγισσα, πολύ τσαντίστικα πέθανε η μάγισσα, ήταν και πιο χρήσιμη εκεί μέσα. Και είχε κάνει συμφωνία με το δίδυμο τον άντρα της ότι άμα με δαγκώσουνε θα με σκοτώσεις πριν μετατραπώ. Και τη σκοτώνει και εκείνη η Μέρη, η γκόμενα του άλλου αδερφού που είναι βρικόλακας, ότι γιατί τη σκότωσε και είχαμε κανένα σχέδιο και να είμαστε όλοι μαζί και εσύ τη σκότωσες, ηλίθεια και α και ου. Εκεί σκάει ο άλλος ο δίδυμος και την παίρνει και φεύγουν. Έχουν πεθάνει οι περισσότεροι. Ο Slim θυσιάζεται τσάμπα και Βέρυσα δεν καταφέρει τίποτα. Οκ, Slim, κάνω τι θες. Και εκεί που έχει μείνει ο ένας αδερφός και ο Σάμι, πετάγεται από το παράθυρο ο αρχηγός τους και πάει να τους δαγκώσει. Ο αρχηγός τους έχει πει ήδη από πιο πριν ότι δώστε μας τον Σάμι να τον μετατρέψουμε να τον κάνουμε δικό μας που έχει το χάρισμα να τον έχουμε και θα ζήσει όλοι οι υπόλοιποι. Που προφανώς του είπαν οι δικοί μας θα μας κλάσει τα αρχίδια σε κοφή. Γίνεται εκεί μία μάχη. Ο Σάμι γλιτώνει, πέφτει μέσα στη λίμνη, τον πιάνει ο αρχηγός, πάει να τον σκοτώσει. Τα δίδυμα παλεύουν μεταξύ τους και ο δικός μας ο Μπλε προσπαθεί να σκοτώσει τον κόκκινο. Μας το αφήνει ότι δεν ξέρουμε αν τον σκότωσε ή όχι. Και είμαστε στην λίμνη, έχουν μαζευτεί όλοι οι βρικόλακες να σκοτώσουν τον Σάμι. Το παλεύει μέχρι τελευταία στιγμή και εκεί που άλλο τον σκοτώσει, σκάει ο δίδυμος ο Μπλε και του βάζει παλούκι στην καρδιά και εκείνη τη στιγμή όλος τυχαίως ξημερώνει, οπότε γίνονται όλοι τηγανιτές πατάτες. Και ο άλλος ως αρχηγός κάνει και ένα καμπούμ και αυτό που είχε μέσα του γίνεται φωτιά και φεύγει, άρα το πνεύμα του θα ζει γιατί είναι σάρκος του κακού, δεν ξέρω. Οπότε έχουν μείνει ζωντανοί ο Σάμι και ο δίδυμος ο Μπλε. Και του λέει έφτασε η ώρα να βγάλουμε το σεντούκι. Είσαι σίγουρος, ναι. Βγάζω το σεντούκι, το οποίο έχει μέσα διάφορα όπλα, αυτόματα, πολυβόλα, χειροβομβίδες, έτσι απλά πράγματα καθημερινά. Γιατί έμαθε από τους βρικόλακες το ζευγάρι λευκών που σκότωσε ο πρώτος ο βρικόλακας. Ήταν στην Ku Klux Klan και ο θειός τους είχε πουλήσει το μαγαζί στους μαύρους δίδυμους. Και αυτός είχε κανονίσει operation να πάει να καθαρίσει όλους τους μαύρους γιατί Ku Klux Klan. Οπότε πάει δικός μας με όλα τα όπλα του κόσμου. Έχουν έρθει οι ρατσιστές να τους φάξουν και κάθε άλλο έχει κάνει ένα ωραίο το μακελιό. Εννοείται τον πυροβολούν. Λίγο πριν πεθάνει, βλέπει τη γυναίκα του να έχει αγκαλιά το μωρό τους και δει τυλιγμένη στα λευκά γιατί είναι νεκρή. Γιατί αυτή πριν πεθάνει είχε πει ότι θα φύγω και θα πάω στον άλλο κόσμο και έχω κάποιον να με περιμένει και θα έχεις και εσύ εμάς θα σε περιμένουμε. Γιατί πρέπει να κλαίει η Νικόλ με όλο αυτό που βλέπει. Και εκείνη τη στιγμή πετάγεται ο λευκός, ο αρχηγός, ο μαλάκας, ότι θα σου δώσω λεφτά και άσαμε και τέτοια. Βιάζει ένα γεμιστήρα πάνω του πολύ, του ευχαριστήκα και μετά πεθαίνει. Οπότε έχει μείνει μόνο ο Σάμι ζωντανός, ο οποίος πηγαίνει στην εκκλησία του πατέρα του, γιατί ο πατέρας του είναι πάστορος, ξέχασα να σας το πω. Και είναι σε φάση ότι έχεις μπλέξει με τα δαιμόνια. Δεν είχε μάθει τίποτα ο πατέρας για όλη αυτή την παράνοια που έχει γίνει έτσι. Έχεις μπλέξει με τα δαιμόνια και εδώ ενώπιον του Θεού ορκίζονται ότι θα σταματήσεις να παίζεις και α και ου. Και ο μικρός τον κλάνει και παίρνει τα μάξι των διδήμων, που στην αρχή είχαμε σκηνή ότι θες να το οδηγήσεις, ναι θέλω να το οδηγήσω, όχι θα το οδηγήσεις στο γυρισμό, που στο γυρισμό είναι μόνος του και το οδηγεί. God fucking damn. Είναι και αυτή η ταινία που σου δίνει έτσι πραγματάκι και σε ανταμείβει και τελειώνει έτσι που αυτός φεύγει και έχουμε ένα cut scene μετά τους πρώτους τίτλους τέλους που είναι ο Σάμι μεγάλος πια τρανός έπαιζε μια ζωή και α και ου και σκάνε στο μαγαζί που παίζει ο αδερφός ο κόκκινος μαζί με την κόμενά του τη Μέρη τη Λευκή που έχουν επιζήσει, έχουν περάσει 60 χρόνια και πήγαν από εκεί. Ο Σάμι σε φάση ότι είσαι ζωντανός, κάνει ο άλλος ναι γιατί ο αδερφός μου δεν μπόρεσε ποτέ να με σκοτώσει, γιατί η μάγισσα ήταν σε φάση ότι πρέπει να τους σκοτώσουμε όλους για να ελευθερώσουμε τις ψυχές τους, γιατί τώρα είναι παγιδευμένες μέσα στο σώμα και με το βρικόλακα, οπότε τουλάχιστον να ελευθερωθούν οι ψυχές τους. Και δεν κατάλαβε
κατάφερε Μπλέδερφας να σκοτώσει τον κόκκινο, γιατί τίποτα τον προστάτευε. Και απλά του κάνει συμφωνία ότι να μην πειράξει τον Σάμι ποτέ και ας κάνει ό,τι θέλει. Και όντως αυτό έγινε. Πλησιάζει ο κόκκινος αδερφός τον Σάμι, τον μυρίζει και του κάνει: δεν έχεις πολύ ακόμα, ποτέ θα είναι άρρωστος από κάτω και θα πεθαίνει. Εντάξει, θεωρητικά είναι και 80. Είμαστε 60 χρόνια μετά, θα ήταν 20-25 τι κατά. Και λίγο ενοικιά παίξε μας, θα χαρούμε κτλ. Και λέει ο Σάμι ότι ήταν και η χειρότερη και η καλύτερη βραδιά της ζωής μου. Και λέει και ο κόκκινος αδερφός ότι και για μένα ήταν η καλύτερη βραδιά της ζωής μου, γιατί είναι η τελευταία μέρα που ήμουν με τον αδερφό μου, η τελευταία μέρα που είδα τον ήλιο και η τελευταία μέρα που έστω και για λίγες ώρες αισθάνθηκα ελεύθερος. Δεν γάμισε κι αυτό, δεν από ψέματα. Γιατί στη σκηνάρα που σας είπα ότι έχουν αναμειχθεί οι μουσικές του παρελθόντος και του παρόντος, χορεύουν όλοι ξέφρενα και με την καρδιά τους και με την ψυχή τους, είναι ανέμελοι και ευτυχισμένοι και ερωτευμένοι και μετά γίνανε άλλο πουτάνο. Και συζητάνε αυτά και μετά οι άλλοι φεύγουν, του λένε μπορούμε να σας κάνουμε βρικόλογανιστής για πάντα, άλλος λέει όχι, έχω ζήσει πολλά, θα την κάνω. Και έχει και μια τελευταία σκηνή μετά τα credits που είναι ο Σάμι και παίζει κιθάρα ως μικρός. Φωνάρανε επανάληπτη αντίο, θα το ξαναπώ. Και αυτή ήταν η ταινία. Ουσιαστικά τα αδέρφια κατέληξαν με αυτούς που αγαπούσαν. Ο μπλε νεκρός αλλά με την οικογένειά του στην άλλη ζωή και ο κόκκινος έζησε για πάντα με τη λευκή γυναίκα που αγαπούσε που δεν τον άφηναν πιο πριν. Σίγουρα από τη μεριά των μαύρων έχουμε πολλά να πούμε, αλλά είμαι πάρα πολύ λευκή για να τολμήσω καν να το ακουμπήσω. Δείχνει μέσα και τη σκλαβιά και διαχωρισμός λευκή-μαύρη και η μαύρη είναι δεκατότερου Θεού. Δεν εννοείται ότι δεν μπορούσαν να κάνουν σχέση μεταξύ τους, ότι άμα τους πιάνανε γιατί να καρβέλει ψωμί και μπορεί να τους σκοτώνουν στο ξύλο και στη φυλακή, τους βάζουν να κάνουν καταναγκαστικά, ότι ήταν στις φοιτίες, ότι τα αδέρφια πιάσανε την καλή γιατί απλά γίνανε γκάνγκστερς και σκοτώνανε και κλέβουν, δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα άλλο τότε. Για μένα, επειδή είναι και το 30, εκεί πρώτος παγκόσμιος γέι, είναι και μια λιγορία του πολέμου από την άποψη ότι εκεί που χορεύουν και περνάνε καλά, ξαφνικά σκάει κόλλας, γίνονται όλα πουτάνα. Όπως γίνεται και το σκάει ο πόλεμος. Ξύνει διάφορα κοινωνικά θέματα χωρίς να είναι το κύριο της θέμα. Η μεγάλη ταινία είναι σχεδόν 2,5 ώρες και ένιωσα λίγο ότι ήταν 2 ταινίες μαζί. Δηλαδή, σαν όλο αυτό με τους βρικόλακες θα το σκέφτηκε μετά και ότι δεν κόλλαγε. Ενώ από την αρχή το είχε ψιλοεισάγει. Φάνηκε λίγο σαν να μην κόλλαγε μετά και ότι η υπόλοιπη ήταν πιο συναισθηματική ταινία. Ωραία ταινία. Μοιάζει αρκετά για τους χαρακτήρες. Πιστεύω θα μπορούσε να το χτίσει και λίγο ακόμα, ειδικότερα στα 2 κυρία ζευγάρια. Και όντως στεναχωρήθηκα, αλλά δεν έκλαψα. Είχε τραγούδια, είναι ψηλό musical, αλλά ως άνθρωπος που συχαίνω με τα musical και βλέπω μόνο όσα έχουν θανατικό, τα τραγούδια που είχε μέσα δεν με κούρασαν και τέριαζαν αρκετά. Ωραία ταινία, καλαφτιαγμένη, καταλαβαίνω γιατί έγινε χαμός. Χάρηκα που την είδα στο σινεμά. Η διάρκεια της είναι 1 ώρα και 38 λεπτά. Budget 90 εκατομμύρια και έβγαλε 303,5. Και μπράβο της. Προσωπικά δεν θέλω να έχει sequel και είπε ο δημιουργός ότι δεν έχει σκεφτεί για sequel, αλλά άμα το ρίξουν πολύ bird, δεν μπορεί και να το κάνει, τα γνωστά. Δεν είναι ταινία που χρειάζεται sequel και δεν χρειάζονται και όλες τις ταινίες sequel και το Θεό. Δηλαδή είδα κάποια σχόλια που ήταν σε φάση ότι με το πρωταγωνιστικό ζευγάρι με τον κόκκινο και την Μέρη να είχαμε θα ήταν ωραία. Όχι! Wow, βρικόλαξαν έναν αιώνα, θα σκοτώνουν και θα γαμάνε. Wow, σοκαριστικό. Όχι, δεν χρειάζεται να έχουν όλες τις ταινίες sequel και prequel και requel και remake. Ας είναι κάτι μια αυτόνομη ιστορία μόνο του. It's okay, it's fine, είναι μια χαρά. Η τρίτη ταινία για την οποία θα μιλήσουμε σήμερα είναι το Hollow Road to 2025, το οποίο είναι psychological thriller film, το οποίο σκηνοθέτησε ο Babak Anvari, το έγραψε ο William Gillis. Παίζουν η Ρόζα Μουντιπάκη που κάνει την Μάντι που είναι η μάνα, ο Μάθιου Ρίς που κάνει τον Φρανκ που είναι ο πατέρας, Μέγαν Μακντόναλντ που κάνει την Άλις που είναι η κόρη που δεν τη βλέπουμε και ποτέ και κάνει τη φωνή της κόρης. Αυτή. Πραγματικά 3 άνθρωποι. Δεν λέει πόσο κόστισε, λέει ότι έβγαλε 220.585. Είναι 80 λεπτά, λιγότερο από 1,5 ώρα. Και είναι produced από το United Kingdom και το Ireland, το οποίο φαίνεται και στις προφορές.
Λοιπόν, αυτή την ταινία τη βρήκα τελείως στο άσχετο. Καθόμουν και κοίταζα ταινίες που έχουν βγει το 2025 και θα μπορούσα να πω σε αυτό το podcast και ήθελα μία τέταρτη γιατί έχω και τα ψυχολογικά μου και το 3 με ενοχλούσε. Και έτσι όπως χάζευα λίγο τη σύνοψη, έβαλε και ένα τρέιλερ, λέω ρε εσύ αυτή κάτι μου κάνει. Συνεχίζω να ξεψυχώ, δεν έχει σημασία. Αυτή κάτι μου κάνει ρε εσύ. Λέω άντε βάλτινα. Το πολύ βασικό πλot της. Έχουμε τη μάνα και τον πατέρα που είναι στο σπίτι. Τα αρχικά πλάνα μας δείχνουν ότι το σπίτι είναι λίγο πουτάν, λες έχει γίνει κανένα τσακομούλης εδώ. Βλέπουμε τον πατέρα που κοιμάται στο γραφείο, κρεβάτι της κόρης, δεν μας ενδιαφέρει. Και στο κρεβάτι του ζευγαριού κοιμάται η μάνα, η οποία ξυπνάει γιατί χτυπάει ο συναγερμός. Τις πυρασφάλειες που έχουν εκεί στα σπίτια στο ταβάνι, ότι θέλει μπαταρίες. Αν θυμάστε και το επεισόδιο Friends με τη Φίβη που είχε πάθει ιστερία, που δεν σταμάταγε να χτυπάει αναθεματισμένος ο συναγερμός για τη φωτιά. Αυτό. Κάτι τι φανταστείτε. Και εκεί παίρνουν την κόρη τηλέφωνο ή τους παίρνει αυτή, αυτό δεν το θυμάμαι. Γιατί την ψάχνουν και που είσαι και που πήγες και να, έχει πάει δύο το χάραμα, τι συμβαίνει. Τη στέλνουν και ένα μήνυμα το μας λείπεις, γύρισε πίσω, κάτι τέτοιο. Και μετά τους παίρνει αυτή τηλέφωνο ότι έγινε ένα ατύχημα και χτύψε μια κοπέλα και τι να κάνω και που είσαι, είμαι στο Hollow Road μέσα στο δασάκι, ελάτε να με βοηθήσετε. Και εξελίσσεται ουσιαστικά όλη τώρα η ταινία που είναι το πρωταγωνιστικό ζευγάρι μέσα στο αμάξι και μιλάνε με την κόρη τους με ανοιχτή ακρόαση. Δηλαδή αυτό είναι όλο και όλο η ταινία, αλλά επειδή είναι φανταστικοί οι πρωταγωνιστές, σε κάνουν να νοιάζεσαι πάρα πολύ και να δένεσαι και να ανησυχείς γιατί κάποια στιγμή αυτοί χάνονται. Τους βγάζει το GPS αλλά τα άλλα. Κλείνει το τηλέφωνο, ξανανοίγει. Η μικρή είναι εκεί με την κοπέλα που χτύπησε, προσπαθεί η μάνα της να της πει να κάνει κάρπα γιατί η μάνα της είναι νοσηλεύτρια. Και κάνε κάρπα μέχρι να έρθουν οι Τζέι και να έρθει και το ασθενοφόρο να τη σώσουμε την κοπέλα. Κρίμα είναι, να. Οπότε προσπαθούμε εκεί. Ο πατέρας είναι σε φάση, όχι, άστη να τελείωσε, όχι, μην την αφήσεις, γιατί μετά το έχει τύψεις για όλη της τη ζωή κτλ. Πετάει και ο πατέρας, ένα δεν είσαι, γυναίκα μου πια έχεις απομακρυνθεί, τώρα θυμήθηκες και σε νοιάζει, είσαι σε φάση, what the fuck, dude, not the right time. Και εκεί μαθαίνουμε ότι η μάνα έχει όντως απομακρυνθεί, μας δείχνει και στην αρχή ότι παίρνει την καταθλιπτικά, γιατί στη δουλειά της ως paramedic έχασε μια γυναίκα γιατί εκείνη νόμιζε ότι είχε κρίση άσθματος, αλλά εκείνη είναι τέλεια, έπαθε καρδιακή προσβολή γιατί είχε κάτι εμβολίσματα. Δεν κατάλαβα και πολλά. Τέλος πάντων και ψόφισε και το είχε τύψει και ενώ δεν την κατηγόρησε κανένας ότι έφταιγε εκείνη, εκείνη το είχε τύψει ότι έφταιγε και παραιτήθηκε από τη δουλειά της. Το οποίο το κράταγε μυστικό από τον άντρα της και επειδή ήταν και σε αυτή τη φανταστική ψυχολογική κατάσταση, ξαναξεκίνησε και το κάμπλισμα που και αυτό κράταγε μυστικό από τον άντρα της κτλ. Βλέπουμε την κοπελίτσα που χτύπησε η κόρη τους έχει πεθάνει και η μάνα είναι σε φάση ότι ωραία να έρθουν οι Τζέι και θα το πεις και θα βρούμε λύση. Ο πατέρας είναι σε φάση ότι όχι, εγώ θα πάρω το φταίξιμο πάνω μου και δεν έφταιγες εσύ και ήταν ατύχημα, άλλωστε με το δικό μου αμάξι είσαι. Οπότε είναι ο πατέρας το προσπαθεί να την καλύψει και να πάρει το φταίξιμο πάνω του. Παράλληλα μαθαίνουμε ότι και η κόρη είναι έγκυος και γι' αυτό είχε πάει σπίτι τους να τους το πει και εκεί τσακωθήκανε γιατί ήταν σε φάση σε πολύ μικρή, γιατί είναι 18, σε πολύ μικρή για να γίνεις μάνα και θα σου καταστρέψει τη ζωή και επειδή τα έχεις με έναν άκυρο και η κόρη σε φάση μα και εσείς μικρή με κάνατε, άρα τι και εγώ σας καταστρέψω τη ζωή και δεν θέλετε να γίνετε γονείς και δεν ισχύετε και για μένα και όλες αυτές μαλακίες. Αυτή μέσα στη θλίψη της πήρε MDMA που το είχε πάρει και πιο παλιά και φοβόταν την ψοφολογάει και το είχε πει στη μάνα της που και αυτό το κρατήσαμε μυστικό από τον πατέρα. Που αυτό το λέω γιατί υπάρχει μια ρήξη στη σχέση των τριών. Οπότε η άλλη έχει χωθεί μέσα στο δάσος, έφυγε 10 η ώρα που τσακώνονταν και τους πήρε τηλέφωνο στις 2, ήπια και το MDMA και έτσι χτύπησε την κοπελίτσα. Και τώρα μέχρι να φτάσουν η δική μας η απόσταση είναι γάματα μακριά. Ξεκινάμε να είναι 40 λεπτά και ξαφνικά βλέπει η μικρή κάτι προβολής και λέει α, εσείς ήρθατε. Λέει ο πατέρας, όχι, δεν είμαστε εμείς, κρύψου, είναι άλλοι. Και σκάει ένα άλλο ζευγάρι και είναι σε φάση ότι είσαι εδώ μόνη σου και τι συμβαίνει και δεν σε αφήνουμε και να φύγεις και είδαμε ότι σκότωσε μια κοπελίτσα και πας να το σκάσεις και τις δίνουν να πιούν από το νερό τους, δεν έπρεπε γιατί μεταζαλίζεται και τέτοια, γιατί δεν πίνουμε από ξένους, δεν παίρνουν πράγματα από ξένους, μας το λένε μια ζωή δική μας, έχουν δίκιο. Και μιλάει η ξένη με τη μάνα στο τηλέφωνο σε φάση ότι χρειαζόμαστε μια καλύτερη ιστορία και τι θα κάνετε και τι το ένα και τι το άλλο. Καταλήγουν να φτάνουν οι γονείς στον τόπο του δυστυχήματος, βρίσκουν τα αμάξι και βρίσκουν και την κοπέλα νεκρή η οποία καταλήγει να είναι η κόρη τους, ενώ στο τηλέφωνο ακούν την κόρη τους να παρακαλάει που οι άλλοι την έχουν απαγάγει και μπαίνουν στο αυτοκίνητο και τρέχουν μέσα στο δάσος και τους σταματάνε οι Τσέι. Τους λένε αυτό που γίνεται, οι Τσέι δεν
δεν τους πιστεύω, τους λένε και το πτώμανε της κόρης τους. Και ουσιαστικά είμαστε τώρα σε φάση ότι προσπαθούμε να καταλάβουμε τι σκατά έχει γίνει, οπότε είμαστε όλοι με θεωρίες. Βασικά υπάρχουν 2-3 διαφορετικές θεωρίες. Διάλεξε ποια θες. Και το ότι βλέπουμε στα credits ότι τις φωνές του άλλου ζευγαριού τις κάνουν οι ίδιοι οι γονείς, βοηθάει πάρα πολύ σε όλες αυτές τις θεωρίες. Λοιπόν, η υπερφυσική θεωρία είναι ότι είμαστε 31 Οκτωβρίου, Halloween, φτάνουμε στο δάσος γύρω στις 3, Witching Hour, και επειδή λέγεται Hallow Road, το παλιό το Halloween λεγότανε Hallows Eve. Και όπως ξέρουμε το Halloween είναι πιο έντονη μέρα του χρόνου, που είναι ανοιχτό το πέπλο ανάμεσα στα σύμπαντα και στο χώρο χρόνο και μπορούν τα πνεύματα να πάνε και να έρθουν στο δικό μας κόσμο, στο δικό τους κτλ. Οπότε πολλοί θεωρούν ότι το άλλο ζευγάρι ήταν είτε changelings, αν τα λέω σωστά, τα οποία αλλάζουν μορφές, και ότι είτε η κοπελίτσα χτύπησε ένα από αυτά και αλλάξανε τις μορφές, γιατί κάποια στιγμή λέει η μικρή ότι ενώ ότι με τα κοινό φαίνεται ότι αλλάζει πρόσωπο και παίρνει το πρόσωπο το δικό μου που ταιριάζει τη μεταφυσική θεωρία, είτε ότι εξ αρχής ήταν νεράιδες, την κάνανε λουρ με την κοπελίτσα για να την απαγάγουν επειδή ήταν και έγκυος, γιατί στα περισσότερα lore είναι πιο κακές, δεν είναι αυτό το χαρούμενο Barbie που έχουμε στο νου μας. Και παγάγουν κόσμο για να τους μεγαλώσει τα παιδιά και να τους γονιμοποιήσουν και να κάνουν υβρίδια και όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Οπότε ότι αφήσανε μια άλλη κοπελίτσα ή αφήσανε το σώμα της μικρής και πήραν το πνεύμα της και το γέννητο μωρό της, πρέπει να τα μεγαλώσουν καλύτερα, πιο σωστά κτλ. Η άλλη θεωρία στηρίζεται στο ότι πόσοι γονείς ξέρουν πού ακριβώς θα βρουν το αμάξι, γιατί μιλάμε για ένα δάσος 3 τη νύχτα. Δεν είμαι στη μέση της Εθνικής ή με 28 χιλιόμετρο μετά το Κολόμπαρο. Οπότε πολλοί είναι σε φάση ότι μάλλον οι γονείς την χτυπήσανε κατά λάθος, γιατί η γνωμάτευση ήταν ότι αυτή επειδή είχε πάρει το MDMA στούκαρε σε ένα δέντρο, βγήκε έξω στο δρόμο να ζητήσει βοήθεια, τη χτύπησε ένα αμάξι, την έβγαλε από το δρόμο, την άφησε κοντά στα αμάξι της και έφυγε. Δηλαδή ότι ήταν ένα hit and run. Αυτό που σκοπεύαν να κάνουν και οι δικοί μας εν ολίγης. Οπότε τους πήρε τηλέφωνο ότι τράκαρε μόνη της πιο νωρίς και λέει εκεί που σας βλέπω και έπαιξε τα φώτα, και βγαίνει στο δρόμο και δεν την βλέπουν ακριβώς γιατί είναι νύχτα και αυτοί την χτυπήσανε. Και από το σοκ κάνανε reset στο κεφάλι τους, γυρίσανε πίσω σπίτι, δηλαδή ότι αυτό έγινε κατά τις 10-11 και μετά τις 2-3 που διαδραματίζεται η ταινία, κάνανε reset γιατί είναι σε μετατραυματικό σοκ οι γονείς και γυρίσανε πίσω που γίνεται ατύχημα. Γιατί σε ένα σημείο σου δείχνει ότι πάνε να στρίψουν από ένα συγκεκριμένο δρόμο που του βγάζει το GPS και λένε όχι, να μην στρίψουμε από εκεί, να στρίψουμε από την άλλη, και ότι ξέρω αυτός είναι καλύτερος δρόμος, γιατί ίσως από το πρώτο δρόμο είναι που γίνεται ατύχημα, όταν πάμε το δεύτερο να το αποφύγουμε. Ότι εκεί που κάνει η κάρπα και λέει η μάνα πίστευε ότι θα μπορούσα να τη σώσω, ότι είναι ότι κάνει η κάρπα στην κόρη της και αποτυγχάνει. Κάπου λέει ο πατέρας ότι πιάστηκε από τα ρούχα και σύρθη, που μάλλον είναι αυτό που έκανε αυτός και την έβαλε στην άκρη του δρόμου. Και ότι βρήκαμε και το σπίτι δεν έχει καταστραμμένο, που μπορεί να είναι ότι πρώτο χτύπησε. Το οποίο όμως θα μπορούσε να είναι το σπίτι καταστραμμένο και μετά από καυγά, επειδή τους είπε ότι γκαστρώθηκε και ανέβηκα τα αίματα. Οπότε και αυτό θα μπορούσε να λειτουργεί εκεί. Και ουσιαστικά το ζευγάρι που πήρε τηλέφωνο να μην υπήρξε ποτέ και να είναι απλά το υποσυνείδητό του που προσπαθεί να επεξεργαστεί όλο αυτό που συμβαίνει. Γιατί και οι paramedics στο τέλος ήταν σε φάση ότι όχι, είναι η κόρη τους και είναι νεκρή και απλά οι άμυροι δεν μπορούν να το επεξεργαστούν. Άλλη μια θεωρία είναι πως απλά την βρήκανε ήδη χτυπημένη και προσπάσαν με κάρπα και τη σύραν, ότι δεν την χτύπησαν αυτή με το αμάξι. Γιατί σου λέει ότι άμα τη χτύπαγαν αυτή με το αμάξι, θα έπρεπε το αμάξι να έχει ζημιές μπροστά. Που εμάς μας δείξαν το αμάξι και ήταν μια χαρά. Άρα δεν γίνεται να τη χτυπήσανε και να μην έχει ζημιές στο αμάξι, κάτι θα είχε πάνω. Οπότε μπορεί απλά να την βρήκανε που την είχε χτυπήσει το άλλο αμάξι και προσπάθησε η μάνα να κάνει κάρπα και μετά ο πατέρας τη μετακίνησε από το δρόμο και κάνουν το reboot και το ξαναζούνε. Απλά είναι λίγο τι θα επιλέξεις να ακολουθήσεις, γιατί π.χ. με το ζευγάρι το δεύτερο που την απήγαγε, σπάσανε το τζάμι και τη βγάλανε από το τζάμι και όταν φτάσαμε στα μάξι είχε όντως σπασμένο τζάμι. Οπότε ο σκηνοθέτης είναι σε φάση ότι θα σου δώσω διάφορα clues για διάφορες θεωρίες και διάλεξες ένα ό,τι σε βολεύει. Μπορεί να είναι και κάποια άλλη θεωρία που δεν τη θυμάμαι. Δείτε την ταινία, να μου πείτε κι εσείς τη δικιά σας θεωρία και τι πιστεύετε. Δεν ξέρω, θα μπορούσε να είναι κάτι ενδιάμεσο. Δηλαδή και τα πνεύματα να έχουν επενεύει και να τη χτύπησαν οι γονείς. Και εκεί που κάνουν το reboot γίνεται όλο αυτό με τα πνεύματα.
Δηλαδή, μήπως είναι μια μίξη των θεωριών και είναι μια τέταρτη. Ίσως κάτι τέτοιο να μου βγάζει πιο πολύ νόημα, δεν ξέρω. Οπότε δείτε τι, να μου πείτε κι εσείς την άποψή σας και τι πιστεύετε ότι έχει γίνει. Αν έχετε βγάλει και δική σας άκυρη θεωρία και αυτή μ' αρέσει. Είναι μικρή ταινία, 1 ώρα και 20 λεπτά. Παίζουν πολύ καλά και σε κάνουν να νοιάζεσαι και να ενδιαφέρεσαι και όντως αγχώθηκα. Και ήμουνα σε φάση τι γίνεται και τι θα γίνει και τι έχει συμβεί. Και έχει και τα plot twist μέσα να σε κρατήσει. Και έχει και ένα διφορούμενο τέλος να κάτσεις να σκεφτείς μετά. Δηλαδή, εγώ μετά έπεσα σε ένα rabbit hole. Γιατί στην αρχή το ψάξα απλά με άρθρα στο Google και μετά άνοιξα το Reddit και τελειώσανε όλα. Το ψάχνα καμιά ώρα 2. Μ' άρεσε. Δεν έχει συζητηθεί ως ταινία και κακώς, γιατί δεν σου αλλάζει τη ζωή, αλλά είναι ενδιαφέρουσα. Και να βλέπουμε και λίγο πιο indie ταινίες. Εμένα πολύ μ' αρέσει. Οπότε πολύ σας την προτείνω. Μικρή αυτή, λίγο ένα snack. Πριν φτάσουμε στην μεγάλη την ταινία, στο Weapons, που γίνεται ο τρελός χαμός. Λοιπόν, ευτυχώς βρήκα ένα φανταστικό άρθρο του Decider που το έγραψε η Άννα Μέντα και δημοσιεύτηκε 24 Οκτωβρίου το 2025, που εξηγεί την ταινία βήμα-βήμα τι γίνεται, γιατί την είδα όταν βγήκε τον Αύγουστο. Οπότε δεν θυμόμουν τώρα τίποτα και σιγά μην κάτσω να την ξαναδώ, βαριέμαι. Λοιπόν, το Weapons του 2025, το οποίο είναι ένα mystery horror film και comedy, το οποίο το σκηνοθέτησε και το έγραψε ο Zach Cregger, κάνει και τον Barbarian. Το budget της ήταν 38 εκατομμύρια και έβγαλε 269. Τον κόλο της έβγαλε. Αμερικανιά, εντάξει, θα το αναλύσουμε και στο τέλος αυτό, γιατί έχει σημασία. Είναι 128 λεπτά, δηλαδή είναι 2 ώρες και 8 λεπτά. Παίζει κόσμος τώρα. Καθίστε. Λοιπόν, παίζουν η Julia Garner που κάνει την Justine την δασκάλα. Παίζει ο Josh Brolin που κάνει τον Archer που είναι ο πατέρας του Μάθιου. Ο Alden Ehrenreich, ο οποίος κάνει τον Paul Morgan που είναι αστυνομικός και ο πρώην της δασκάλας. Ο Austin Abrams, ο οποίος κάνει τον James, ένα ανάστεγο ναρκωμανί. Ο Harry Christopher που κάνει τον Alex, που παίξε αδιανόητα φανταστικά αυτό το παιδί. Μπράβο. Ο οποίος είναι το πρωταγωνιστικό παιδί. Η Amy Madigan που κάνει την Gladys, την κακιά, και ο Benedict Wong που κάνει τον Marcus Miller που είναι ο principal του σχολείου, όπου είναι ο Wong στο Doctor Strange. Λοιπόν, το βασικό plot της ταινίας είναι ότι ένα ωραίο βράδυ στις 2 και 17 εξαφανίζονται 17 παιδιά από μία τάξη, σηκώνονται και φεύγουν από τα σπίτια τους. Τώρα μιλάμε 8χρονα, 9χρονα, εκεί παρκάρετε τα. Σηκώνονται και φεύγουν εκτός από ένα παιδί, τον Άλεξ. Είναι όλο από την ίδια τάξη, από την τάξη της Justine, και προφανώς γίνεται τις πουτάνες, ξεσηκώνονται όλοι οι γονείς και δικαιολογημένα. Την κατηγορούν ότι αυτή κάτι έχει κάνει στα παιδιά και να φέρει τα παιδιά πίσω και ψάχνουν και με το μικρό τον Άλεξ σε βάση ότι είσαι ο μόνος που δεν χάθηκε, τι κατασυμβαίνει μίλα μας. Την ταινία την βλέπουμε από 3 με 4 διαφορετικά perspectives, φάση Pulp Fiction. Βλέπουμε προφανώς διαφορετικά πράγματα, ψηλό τα ίδια γεγονότα, όχι τελείως, με διαφορετικό πρωταγωνιστή κάθε φορά, το οποίο προφανώς σου κρατάει το ενδιαφέρον. Λοιπόν, όπως σας είπα, ένα βράδυ όλα τα παιδιά εξαφανίζονται, λείπουνε για μήνες. Οι γονείς είναι σε μια φρενίτιδα αδιανόητη και λογικό. Κάνουνε bullying στη δασκάλα ότι κάτι ξέρεις και μίλα και τι συμβαίνει και πού είναι τα παιδιά μας. Και ξεκινάμε να βλέπουμε την ταινία από τη μεριά της Justine της δασκάλας, η οποία Justine κατηγορεί τον πρώην της τον μπάτσο και τον διευθυντή ότι δεν κάνουν τίποτα για να βοηθήσουν. Κάποια στιγμή βγαίνει ένα βράδυ, έρχεται και ο πρώην της ο μπάτσος, πίνουνε, πηδιούνται, ο οποίος έχει σχέση με την κόρη του αρχιμπάτσου διευθυντή. Λοχαγού, αρχαία στη φύλακα, κάτι είναι ο πατέρας της, τέλος πάντων είναι αρχηγός των μπάτσων, αυτό έχει σημασία. Η Justine θεωρεί ότι το μόνο παιδί που δεν έχει απαχθεί που είναι ο Άλεξ, κάτι θα ξέρει και πρέπει με αυτό να τον πλησιάσουμε. Φυσικά όλοι την κλάνουν και είναι σε φάση ότι όχι, εσύ φταίς. Και της έχουν απαγορεύσει να πάει να του μιλάει, αλλά εκείνη τον ακολουθεί σπίτι του και βλέπει ότι όλα τα παράθυρα είναι καλυμμένα με εφημερίδες και σε ένα σημείο έχει σχιστεί εφημερίδα και βλέπει ότι οι γονείς του είναι σαν
ένα ζόμπι στο καναπέ και παίρνει τηλέφωνο τον principal, τον Wong, ότι φώναξε τους δικούς του να τους μιλήσεις, κάτι περίεργο συμβαίνει. Δεν είναι φυσιολογικό όλο αυτό που γίνεται. Ενώ κάθεται και παρακολουθεί έξω από το σπίτι τον μικρό που κινείται στα μάξια της και πάει ένας και της κόβει μια τούφα από τα μαλλιά. Καθόλου creepy, όχι, όλα κομπλέ. Εδώ αλλάζουμε perspective και πάμε στο Josh Brolin του Archer που κάνει τον πατέρα του Μάθιου, ο οποίος έχει εξωτερική κάμερα και είδε από εκεί ότι το παιδί του έφυγε έχοντας τα χέρια του ανοιχτά, αλλά με φορά προς τα πίσω σαν πουλία, και ψάχνει τριγύρω αν υπάρχουν και άλλοι με εξωτερικές κάμερες για να κάτσει να τα συγκρίνει και κάνει και ένα ωραίο χάρτη. Α, τα παιδιά πάνε προς τα εκεί, τι υπάρχει προς τα εκεί. Κάποια στιγμή αποκοιμιέται, βλέπει το γιο του στον ύπνο του που τον οδηγεί σε ένα σπίτι, που πάνω από αυτό το σπίτι υπάρχει ένα rifle το οποίο έχει 2-17 σφαίρες, το οποίο θα το αναλύσουμε στο τέλος, αλλά είναι σκηνή granted, τη θυμούνται όλοι. Ο Archer λοιπόν κατηγορεί πάρα πολύ έντονα την Justine, την δασκάλα, ότι αυτή φταίει για αυτό που έχει συμβεί, και την πετυχαίνει στο βενζινάδικο και κάθεται και της λέει ότι κοίταξε να δεις και κάτσε μίλα και πες μας που είναι τα παιδιά και άκαιου. Και εκείνη τη στιγμή σκάει ένας γόγκου μες στα αίματα, τρελός, τρέχει όπως τρέχανε τα παιδιά στις ταινίες και επιτίθεται στην Justine για να την σκοτώσει. Μπρόλινγκ τα φέρνει και τη ρισώζει και αυτή προλαβαίνει και το σκάει. Ξαναλάζουμε οπτική και τώρα πάμε από την οπτική του μπάτσου που έτσι όπως κάνει η περιπολία πετυχαίνει έναν που πάει να μπουκάρει σε ένα σπίτι που είναι ο άστεγος, ο James, που είναι drug addict. Τον πιάνει και έτσι όπως ψάχνει τις τσέπες του, καρφώνεται με κάτι βελόνες. Αυτός παθαίνει την κρυσάρα ότι θα έχεις έτσι, θα πεθάνω. Και επειδή θυμάται ότι η Νάνοκαμ που έχει πάνω το έχει καταγράψει το περιστατικό που τον άλλο τον έδιρε, γιατί τρυπήθηκε με τις βελόνες και τρόμαξε, και τον άφησε να φύγει. Επειδή έχουν περάσει μήνες από αυτό που γίνεται με τα παιδιά, έχει βγει μια αμοιβή ότι όποιος ξέρει κάτι, ξέρει που βρίσκονται τα παιδιά, να έρθει και να μας το πει και να πάρει τα λεφτά. Έτσι, λοιπόν, ο James μπαίνει στο σπίτι του μικρού του Άλεξ για να τους κλέψει και ανακαλύπτει ότι όλα τα χαμένα παιδιά είναι στο υπόγειο, ακίνητα αλλά ζωντανά, είναι λίγο σε μια τρανς κατάσταση. Τρέχει στην αστυνομία για να το πει, εκεί τον πετυχαίνει ο μπάτσος, ο Πολ, και νομίζει ότι πήγε να την καταγγείλει και κάθεται και τον διώχνει και τον καταδιώκει. Του κάνει ο James ότι μπρο, έχω βρει τα παιδιά, έλα πάμε να τα σώσουμε, και ο Πολ μπαίνει στο σπίτι αλλά δεν ξαναβγαίνει για ώρες, και όταν βγαίνει είναι σε μια έτσι περίεργη κατάσταση και πάει και πιάνει τον James και το χώνει και αυτόν μέσα στο σπίτι. Και εδώ ξαναλάζουμε οπτική. Είναι η τέταρτη οπτική αυτή που σας λέω, ναι. Και έχουμε την οπτική του Μάρκους, που είναι ο Wong, που είναι ο principal του σχολείου. Βλέπουμε εδώ ότι ο Μάρκους δεν είναι στα αρχίδια του για όλο αυτό που έχει συμβεί με τα παιδάκια και παίρνει τηλέφωνο στο σπίτι του Άλεξ και ζητάει τους γονείς τους να έρθουν να συζητήσουν ότι ο Άλεξ δεν μας βοηθάει κτλ. Αλλά δεν πάνε οι γονείς του και πάει η θιά του, η Gladys, η οποία τη βλέπει ότι είναι κουκουρούκου εξ αρχής. Και λέει στον διευθυντή ότι οι γονείς του Άλεξ είναι πολύ άρρωστοι και κάθομαι και προσέχω εγώ τον Άλεξ αυτό το χρονικό διάστημα μέχρι οι γονείς του να είναι καλύτερα, οπότε δεν μπορούν να έρθουν να σας μιλήσουν και ότι θέλετε να μιλάτε με μένα. Μετά πάει η Gladys σπίτι του Μάρκους και εκεί είναι και ο άντρας του, ο Τέρι, που τον παίζει ο Clayton Faris. Και εκεί η Gladys του ζητάει ένα μπολ με νερό, γιατί θέλει να πιει νερό από το μπολ, και κάνει ένα ωραίο ξόρκι με ένα ξυλαράκι, μια κορδελίτσα που έκλεψε από το γραφείο του Μάρκους και με το αίμα της και με λίγες τρίχες από τα μαλλιά του Τέρι, του άντρα του Wong. Και με το που σπάει το ξυλαράκι κάνει ένα ξόρκι στον Μάρκους και αυτός δαιμονίζεται και σκοτώνει τον ίδιο τον άντρα. Πάρα πολύ γκρούσομο αυτή η σκηνή, κρίμα. Οπότε γι' αυτό κλέψαμε πιο πριν και την τούφα από τα μαλλιά της Justine από τα μάξι που κοιμότανε. Τέλεια. Το κάναμε εν ολίγης ώστε ο Μάρκος να την σκοτώσει όπως σκότωσε τον σύζυγό του. Και έτσι αρχίζουμε και δένουμε τα κομματάκια του παζλ. Άρα τι μαθαίνουμε από αυτό? Ότι η Gladys, η θεία του Άλεξ, του παιδιού που είναι το μόνο που δεν το όσκασε τη νύχτα, είναι μάγισσα. Και θέλει τα παιδιά κλασικά για να τους φάει τα νιάτα και για να τους ρουφάει τη ζωή και να γίνει αυτή η νεότερη, δηλαδή βαριέμαι
Και μαθαίνουμε μετά ότι μια ωραία πρωία η Gladys πήγε σπίτι του Άλεξ, άνοιξαν οι γονείς του και ήταν σε φάση ότι είναι μια θιά μας, είναι άρρωστη, πεθαίνει από καρκίνο, να τη βοηθήσουμε στις τελευταίες της στιγμές. Και αυτή κάθεται και μαγεύει τους γονείς του Άλεξ, τους κάνει να είναι σαν ζόμπι, να μην μπορούν να κάνουν τίποτα και τους ρουφάει τη ζωή. Και αναγκάζει τον Άλεξ να την υπηρετήσει, αλλιώς θα σκοτώσει τους γονείς του. Κάνει και ένα μαγικό μπροστά του ότι μπορούν να τους τραυματίσει. Και ζητάει από τον Άλεξ τώρα να πάρει κάποια πράγματα των συμμαθητών του που έχουν κάτι καρτελάκια με το όνομά τους και κλέβει αυτά από το σχολείο για να κάνει το λειτουργικό που λέγαμε πριν, ώστε να τα φέρει όλα σπίτι και να τους ρουφήξει τη ζωή για να γίνει ξανά νέα. Και όλους αυτούς, για να τους κρατήσουμε στη ζωή, πρέπει ο μικρός Άλεξ να τους ταΐζει με κάτι ωραίες σούπες που είναι σε τενεκεδάκια. Οπότε έχουμε μετά την δασκάλα και τον Μπρόλινγκ, τον πατέρα, που συνεργάζονται για να μάθουν τι έχει γίνει τη στιγμή που την έσωσε και μπαίνουν στο σπίτι. Η Gladys έχει καταλάβει ότι τελειώνει ο χρόνος της εδώ πέρα και έχει φτιάξει τα ζόμπια της έτοιμα να την υπερασπιστούν και έχει κάνει το σπίτι λίγο booby trap, home alone, κάνει στο μικρό μη περάσει σε αυτή τη γραμμή με το αλάτι. Γίνεται εκεί μια μάχη, σκοτώνεται ο μπάτσος, δεν θυμάμαι αν πεθαίνει και ο drug addict. Και ο Wong έχει πεθάνει, δεν θυμάμαι σωστά. Δεν θυμάμαι πώς πεθαίνει, δεν μας νοιάζει. Τέλος πάντων, καταφέρνει ο μικρός, περνάει τα λάτι, οι γονείς του, τα ζώπια του την πέφτουν, καταφέρνει, ξεφεύγει και κλείνεται στο μπάνιο. Και επειδή έχει δει την Gladys να κάνει τα μαγικά, και αυτή η ταινία είναι σε φάση ότι ό,τι μαγικό σου έχω δείξει, δεν μπορεί να το κάνει ο καθένας και να ξέρει πώς θα το κάνει. Και παίρνει μια τούφα από τα μαλλιά της και ένα ξυλαράκι και βάζει και το αίμα του και ουσιαστικά το κάνει στο ξυλαράκι που είναι όλα τα name tags των παιδιών και κάνει τα παιδιά να την πέσουν στην Gladys και να την σκοτώσουν. Και έτσι πεθαίνει η Gladys, την κάνουν κομμάτια τα παιδιά. Σε όλη αυτή τη μάχη έχει πάρα πολλές αστείες σκηνές χωρίς κανένα λόγο. Γιατί ζόμπια και σκοτάφτουν και πέφτουν και κυνηγιούνται. Πέρασα τέλεια. Αυτό το δράση χιούμορ, πεθαίνω. Είναι το αγαπημένο μου. Πέρασα πάρα πολύ καλά. Και κάποια στιγμή γίνεται ζόμπι και ο Μπρόλινγκ και την πέφτει στην δασκάλα, αλλά σώζεται. Δεν μας νοιάζει, γίνεται κάτι τέτοια τώρα. Και ουσιαστικά στο τέλος έχουμε ότι ο Μπρόλινγκ είχε γίνει για πολύ λίγο ζόμπι, οπότε με το που πεθαίνει η μάγισσα επανέρχεται στα φυσιολογικά του κατευθείαν. Τα παιδιά είναι σε κατάσταση ζόμπι. Φαίνεται ότι ο Μάθιου όταν τον φωνάζει, ο Μπρόλινγκ τον αναγνωρίζει γιατί η γυναίκα τον κοιτάει, αλλά δεν μιλάνε. Και στην αρχή που έχουμε το κοριτσάκι και μας αφηγείται τι γίνεται στην ταινία, μας λέει ότι κάποια παιδιά ίσως μιλήσουν πια, τώρα που έχει περάσει πολύς καιρός. Αλλά λογικά οι γονείς του Άλεξ δεν θα επανέλθουν ποτέ γιατί μείνανε τον περισσότερο καιρό ζόμπι, εκείνη και μεγαλύτερη σε ηλικία και όλα αυτά. Το παιδί έχει υιοθετηθεί από μια θιά του, οπότε δεν έχουμε ιδιαίτερο happy ending. Τώρα, είναι τρομακτική ταινία, είναι horror, είναι thriller, είναι comedy. Φυσικά να τη δείτε. Δικαιολογημένα έγινε της πουτάνας. Δεν ξέρω αν θα την έβαζα στο καλύτερη horror της χρονιάς, γιατί είναι και πολλές που δεν έχω δει ακόμα. Ίσως για μένα να ήταν καλύτερο το Bring Her Back και το Sinners, γιατί το νιώσα πιο πολύ και συναισθηματικά. Ενώ με το Weapons, επειδή είχε και πολύ γέλιο μέσα, δεν μου βγήκε τόσο συναισθηματικό, αλλά εξαιρετική και αυτή η ταινία. Πολλοί κριτικοί τώρα σχολιάζουν ότι εξ αρχής το Weapon στον τίτλο παραπέμπει στα παιδιά τα οποία τα χρησιμοποιεί εκείνη ως όπλα, που χρησιμοποιεί τους πάντες ως όπλα, για να γίνει πιο νέα. Εντάξει, το προφανές. Ότι το rifle με τις σφαίρες πάνω παραπέμπει στα school shootings που στην Αμερική είναι μια απλή Τετάρτη. Γιατί καλύτερα να έχουμε όλοι δικαίωμα στην ασφάλεια και να πυροβολούμε τους πάντες παρά να κάνουμε πιο αυστηρούς νόμους για τα όπλα. Γιατί ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος να σκοτώνται τα παιδιά μας καθημερινά και ποιος είναι ο πρώτος λόγος της παιδικής θνησιμότητας στην Αμερική? Τα school shootings και τα ατυχήματα με όπλα. Τι μας λέει αυτό? Όπλα για όλους. Οπότε πολλοί παραπέμπουν σε αυτό, ειδικά στο τέλος, επειδή τα παιδιά βιώνουν κάτι δραματικό και δεν μπορούν να το ξεπεράσουν. Δείχνει πολύ και τα addictions και το πένθος, γιατί και άλλοι και πίνει και καπνίζει και θρηνούν οι άλλοι τα παιδιά τους. Οπότε πολλοί λένε ότι είναι αυτό μια αλληγορία και πώς καταστρέφει και τις ζωές των άλλων. Σίγουρα θα υπάρχει και άλλη θεωρία που δεν μου έρχεται. Οι επικρατέστερες είναι για τα addictions, το πένθος και τα school shootings. Αυτά. Είναι μια ωραία ταινία. Προφανώς ούτε αυτή σου αλλάζει τη ζωή. Έχεις πράγματα να πάρεις. Πέρασα πολύ καλά βλέποντάς την. Εννοείται σας την προτείνω να την δείτε όπως και όλες τις υπόλοιπες.
Αυτό θα είναι το επεισόδιό μας για σήμερα. Δεν είναι χριστουγεννιάτικο, δείτε το σαν recap του 25. Το επόμενο θα είναι για τα Stranger Things, όπως είπαμε. Πείτε μου τα σχόλιά σας για τα πάντα. Ακολουθήστε σε Instagram, YouTube, Spotify. Αφήστε like, comment, καρδούλες, αστεράκια, follow, χτυπήστε καμπανάκια, τα πάντα. Κάνω λίγο έτσι πρόμο στο τέλος του 25, αλλά τι να κάνω, πρέπει και αυτά τα σιχαμένα να τα λέμε. Ελπίζω να περάσατε καλά, ελπίζω να είστε καλά. Εγώ ήμουν η Νικόλα, τώρα θυμήθηκα να το πω, τέλεια, είμαι φανταστική σε αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε, ελπίζω να σας δω στο επόμενο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και bye! Μόλις ακούσατε το Your Kind of a Nerd, το μέρος όπου τα fandoms συναντούν τον κοινωνικό σχολιασμό.